Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Η πρώτη λέξη είναι λίγο περίεργα, αλλά η δεύτερη λέξη είναι λίγο περίεργα όμορφα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ξανασυναντιόμαστε, απομακρυσμένα αρκετά, αραιωμένοι αρκετά, με περιορισμούς επίσης αρκετούς, αλλά το σημαντικό είναι ότι ξανασυναντιόμαστε. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι όλη η ομάδα των διαλόγων έχει την ίδια χαρά και την ίδια αμηχανία, γιατί μετά από 1 χρόνο και 2 μήνες, μετά από 16 αποκλειστικά και μόνο διαδικτυακές συναντήσεις, είμαστε και πάλι εδώ, όλοι μαζί, και καλωσορίζουμε και χαιρετούμε και όσους μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, γιατί συνεχίζουμε να εκπέμπουμε μέσω live stream, κάτι το οποίο κάναμε και προπανδημίας, κάτι βεβαίως το οποίο ενισχύθηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας, κάτι το οποίο δεν θέλουμε να ξορκίσουμε, θα το κρατήσουμε. Μας ένωσε το διαδίκτυο, ενωθήκαμε οι διάλογοι μαζί σας και όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό, όσοι και όσες μας παρακολουθείτε. Οπότε κρατάμε τη δυναμική του διαδικτύου και θα αναπτύξουμε και άλλα κανάλια επικοινωνίας με όσους και όσες δεν μπορείτε να είστε φυσική παρουσία μαζί μας. Αλλά όσοι και όσες μπορείτε να μας συναντάτε κάθε μήνα όπου δίνουμε ραντεβού, δεν θα σταματήσουμε να το επιδιώκουμε. Δεν θα σταματήσουμε να επιδιώκουμε να συναντιόμαστε φυσικά, φυσική παρουσία, να κοιταζόμαστε στα μάτια, ακόμα και αν είναι λιγότερα από ό,τι οι διάλογοι έχουν συνηθίσει, εδώ και κάτι λιγότερο από 4 χρόνια που βρισκόμαστε κάθε μήνα σε διαφορετικό σημείο, συζητώντας διάφορα και διαφορετικά θέματα, μαζί με όλους εσάς, μαζί με προσκεκλημένους ομιλητές, και καλωσορίζω με την ευκαιρία και εσάς που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, κυρία Φιλιπποπούλου, κύριε Καλαντίδη, κύριε Χατζιμπύρο, ευχαριστούμε θερμά που βρίσκεστε μαζί μας σε έναν από τους πιο δημοφιλείς δημόσιους χώρους της χώρας ολόκληρης. Είναι το μεγαλύτερο μητροπολιτικό δημόσιο πάρκο, το Πάρκο Τρίτσι, και σίγουρα ένας πνεύμονας πρασίνου, όπως λέμε, κύριε Χατζιμπύρο, για την Αττική. Είναι όμως και ένας δημόσιος χώρος, στον οποίο πέρα από πράσινο υπάρχει μια πληθώρα δραστηριοτήτων για σχεδόν όλες τις ηλικίες, αν όχι για όλες, και δεν είναι τυχαία η επιλογή μας. Η επιστροφή στο δημόσιο χώρο, ουσιαστικά για εμάς, έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε και θέλουμε να την αντιληφθούμε στη σημερινή μας συζήτηση και στη σημερινή μας συνάντηση, είναι η επιστροφή, ή αν δεν είχαμε ποτέ βρεθεί σε αυτό το σημείο, να ξεκινήσουμε να βρεθούμε σε αυτό το σημείο, πιο δηλαδή της ενασχόλησης με τα κοινά. Όπως θα πει και η κυρία Φιλιπποπούλου λίγο αργότερα, δεν αρκεί να είναι η όποια σχέση μας με τα κοινά μόνο όταν πηγαίνουμε στην κάλπη για να ψηφίσουμε. Έτσι λοιπόν θα συζητήσουμε και θα αναρωτηθούμε για τις προεκτάσεις που έχει ο δημόσιος χώρος στις ζωές μας, στην κουλτούρα μας, στην καθημερινότητά μας και στην ποιότητα της ζωής μας, σε κάθε χώρα, σε κάθε κράτος, αλλά και σε κάθε γειτονιά. Γιατί από τη γειτονιά ξεκινάμε, από το σπίτι μας, από την αυλή μας, από το πάρκο μας, την πλατεία μας, και στη συνέχεια πηγαίνουμε και σε μεγαλύτερους δημόσιους χώρους. Θα αναρωτηθούμε επίσης τι είναι ο δημόσιος χώρος, ποιος τον διαχειρίζεται το δημόσιο χώρο και πώς εμείς μπορούμε να έχουμε λόγο στο δημόσιο χώρο. Η Έρση Φιλιπποπούλου είναι αρχιτέκτονας μηχανικός του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και νομικός. Ο Άρης Καλαντίδης είναι πολεοδόμος και καθηγητής αστικής διαχείρισης στο Manchester Metropolitan University. Και ο Κίμωνας Χατζιμπύρος είναι ομότιμος καθηγητής οικολογίας και περιβαλλοντικής πολιτικής στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Καλώς ορίσατε και πάλι σήμερα στη συζήτησή μας. Ευχαριστούμε θερμά που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Είστε 3 άνθρωποι, 3 επιστήμονες και 3 προσωπικότητες ταυτόχρονα, που πέρα από την ειδίκευση και την ειδικότητά του ο κάθε ένας ή κάθε μία από εσάς, έχετε και πολύ έντονη προσωπική αντίληψη και θέση σε ό,τι αφορά στο δημόσιο χώρο, οπότε εκτιμώ ότι θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, μαζί όμως και με όλους εσάς που είστε εδώ μαζί μας και όσους μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Ξέρετε πολύ καλά ότι αυτή η διαδικασία είναι ανοιχτή διαδικασία για όλους και όλες που μας παρακολουθείτε. Ανά πάσα ώρα και στιγμή, λοιπόν, παίρνετε το λόγο
για να κάνετε το σχόλιο σας, να θέσετε το ερώτημά σας ή να μας στείλετε οτιδήποτε επιθυμείτε να βάλουμε σε αυτό τον ανοιχτό δημόσιο διάλογο. Ένα ερώτημα, για παράδειγμα, κύριε Χατζιμπύρο, είναι αν ο διάλογος, ο δημόσιος διάλογος είναι μέρος του δημόσιου χώρου, σημειολογικά και ευρύτερα. Λοιπόν, οι τρόποι επικοινωνίας για όσους δεν είστε κοντά μας είναι γνωστοί, αλλά θα τους επαναλάβω. Είναι η πλατφόρμα των ερωτήσεων snf.org/questions, snf.org/ερωτήσεις. Είναι φυσικά και τα social media, Instagram, Facebook. Μας βρίσκεται στο account SNF Dialogues. Αρκετά είπα. Ξεκινώ με το πρώτο ερώτημα. Τι νοείται δημόσιος χώρος και ποια η αξία αυτού? Κύριε Καλαντίδη, αν δεν έχετε αντίρρηση, να ξεκινήσουμε με εσάς. Νομίζω είπατε κάτι πριν εισαγωγικά που μας βοηθάει πάρα πολύ. Βάλατε ένα ρητορικό ερώτημα που ήταν αν ο δημόσιος διάλογος είναι δημόσιος χώρος. Με μια έννοια ναι. Και ίσως αυτό είναι που μας ενδιαφέρει και τόσο πολύ στον δημόσιο χώρο. Η δημοκρατία ζει σε ένα πράγμα το οποίο ονομάζουμε δημόσια σφαίρα. Η δημόσια σφαίρα είναι πιο αφηρημένο, είναι ο χώρος του διαλόγου κλπ. Αλλά ο προνομιακός υλικός χώρος της δημόσιας σφαίρας είναι ο δημόσιος χώρος. Και γι' αυτό μας ενδιαφέρει. Υπάρχει αυτή η σύνδεση δημοκρατίας, δημόσιας σφαίρας, δημόσιου χώρου. Το δεύτερο που έτσι, πολύ σύντομα θέλω να πω εισαγωγικά είναι ότι όταν λέμε δημόσιο χώρο, γιατί ρωτάμε και τι σημαίνει αυτό το πράγμα, συνήθως εννοούμε δύο διαφορετικά πράγματα. Μπορεί να εννοούμε δημόσιο με την έννοια του κοινόχρηστου, ή μπορεί να εννοούμε δημόσιο με την έννοια ότι ανήκει στο δημόσιο, ανήκει στην πολιτεία. Έτσι. Και τέλος, το τρίτο που θέλω να πω, εισαγωγικά και τι κλείνω, είναι ότι ο δημόσιος χώρος σχετίζεται πάντα και με ένα άλλο πράγμα που το λέμε ιδιωτικό χώρο. Και θα μπούμε μετά στις λεπτομέρειες. Και έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε ποια είναι η σχέση και ποια είναι η δυναμική αυτής της σχέσης δημόσιο-ιδιωτικού χώρου. Είτε ξεκινά από τον αμιγώς δικό μας χώρο, είτε μιλάμε ευρύτερα για τον ιδιωτικό τομέα. Κύριε Χατζιμπύρο. Ευχαριστώ. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με ένα παράδειγμα, το οποίο δεν είναι από τη χώρα μας. Ξέρουμε ότι οι σκανδιναβικές χώρες είναι ανάμεσα σε όλες τις χώρες του πλανήτη εκείνες που έχουν σε κάποιες διαστάσεις προχωρήσει πιο πολύ. Όλοι οι δείκτες ποιότητας ζωής, ευημερίας, εντιμότητας, αποτελεσματικότητας κτλ. Παγκόσμια βρίσκουν κάποια από τις σκανδιναβικές χώρες να είναι πρώτη, κάποια άλλη δεύτερη, κάποια άλλη τρίτη. Θα πω λοιπόν μια εμπειρία από μια σκανδιναβική χώρα που ίσως είναι λιγότερο γνωστή, τη Φινλανδία. Σε μια επίσκεψή μου πριν από μερικά χρόνια, περάσαμε από ένα πάρκο, όπως ας πούμε εδώ το πάρκο Τρίτσι, στο οποίο πήγαιναν οι Φιλανδοί για να απολαύσουν τη φύση, να αθληθούν, να χαλαρώσουν κτλ. Στην είσοδο του πάρκου μας έδιναν ένα χαρτί που έλεγε τι είναι το πάρκο κτλ. Και εκεί διάβασα κάτι που μου έκανε πολύ εντύπωση. Έλεγε, οι Φιλανδοί έχουν αποδείξει επί πολλά χρόνια ότι είναι ικανοί να επισκέπτονται το φυσικό περιβάλλον και το σέβονται χωρίς να προκαλούν ζημιές. Γι' αυτό το λόγο τους επιτρέπεται η είσοδος στο πάρκο. Δηλαδή, δεν το έλεγε, αλλά υπονοούσε, και αυτό εμένα μου δημιούργησε τη μεγάλη έκπληξη, ότι όποιος δεν σέβεται το χώρο στον οποίο κυκλοφορεί τον δημόσιο αυτό χώρο, δεν θα έπρεπε να του επιτρέπεται είσοδος. Ή, για να το πούμε πιο θεωρητικά, τα δικαιώματα του πολίτη στο δημόσιο χώρο έπονται των υποχρεώσεών του. Πρώτα έχει υποχρεώσεις και αν τις εκπληρώνει, τότε αποκτάει δικαιώματα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή την πρώτη τοποθέτηση. Να πω εγώ ότι παράλληλα παρακολουθούμε εδώ από την οθόνη μας φωτογραφίες, εικόνες από δημόσιους χώρους, όπως είναι ακόμα και οι παραλίες. Εδώ πέρα νομίζω πρέπει να γίνει μια συζήτηση αποκλειστικά
για τις παραλίες και την κατάσταση στην οποία βρίσκονται. Είμαστε και μια χώρα που έχουμε πολλές, οπότε νομίζω θα άνοιγε αυτή η κουβέντα με πολύ ψωμί και ζουμί που λέμε, αλλά βλέπουμε διάφορες φωτογραφίες από δημόσιους χώρους ανά τον κόσμο. Φυσικά, όχι μόνο για την Ελλάδα, όπως και η συζήτησή μας δεν θα επικεντρωθεί, όπως καμία συζήτηση των διαλόγων, αποκλειστικά και μόνο στην Ελλάδα. Θέλουμε να βάλουμε στη συζήτηση παραδείγματα από διάφορες και διαφορετικές μεταξύ τους πόλεις ανά τον κόσμο. Κυρία Φιλιπποπούλου, είχατε αναφέρει σε μία από τις συζητήσεις μας, καθώς προετοιμάζαμε τη σημερινή μας συνάντηση, ότι ο δημόσιος χώρος λειτουργεί ουσιαστικά ως ο καθρέφτης της κοινωνίας, αλλά ταυτόχρονα και της έκφρασης του κάθε λαού. Θέλετε να μας το εξηγήσετε? Ουσιαστικά είναι αυτό από το οποίο ξεκίνησε και ο κύριος Χατζιμπύρος. Σίγουρα ο δημόσιος χώρος δείχνει ποια είναι η συλλογική συνείδηση του λαού. Διότι γι' αυτό το λόγο, εξάλλου, είναι διαφορετικός ίσως στη Φιλανδία, είναι διαφορετικός στην Ελλάδα, είναι διαφορετικός στο Ηνωμένο Βασίλειο. Διότι εκεί οι άνθρωποι παρουσιάζουν τη σχέση που έχουν με την υπόλοιπη κοινωνία. Και αυτή η σχέση μπορεί να είναι συγκρουσιακή, όπως είναι εν πολλοίς εμάς. Μπορεί να είναι μια σχέση ήρεμης συνύπαρξης και αλληλεπίδρασης, εάν η κοινωνία νιώθει άνετα με τους άλλους. Εμείς είμαστε μια κοινωνία που έχουμε μεγάλη εμπιστοσύνη στους φίλους, στην οικογένεια, στον στενό μας κύκλο, αλλά όλες οι κοινωνιολογικές μελέτες δείχνουν ότι παρά έξω είμαστε καχύποπτοι, φοβόμαστε ότι κάποιος πάει να μας κοροϊδέψει, δεν έχουμε εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση, όχι στην τωρινή, γενικώς στις κυβερνήσεις, δεν έχουμε εμπιστοσύνη σε θεσμούς, έχουμε εμπιστοσύνη μόνο στους γνωστούς μας. Αυτό κάνει λίγο προβληματική τη σχέση μας με τον δημόσιο χώρο. Δεν έχει σημασία ότι δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε καλή σχέση τελείως, αλλά έχει σημασία ότι γι' αυτό δεν τον σεβόμαστε. Δηλαδή, ο σεβασμός για τον οποίο μίλησε ο κύριος Χατζιμπύρος, αν γυρίσουμε γύρω μας, δεν υπάρχει. Τον λερώνουμε τον δημόσιο χώρο, τον καταστρέφουμε. Ειδικά στα κέντρα, βεβαίως, μιλάω αυτή τη στιγμή για τον αστικό δημόσιο χώρο και περισσότερο για τον δημόσιο χώρο της Αθήνας, στο κέντρο της κυρίως, όπου είναι βρώμικος, είναι σε πολλά σημεία είναι κατεστραμμένος, βγάζουμε το σκελί μας βόλτα και δεν μαζεύουμε τις ακαθαρσίες του. Όλα αυτά κάνουν την ποιότητα. Δεν κάνουν μόνο την ποιότητα αν έχουμε βάλει καλό πλακάκι, για να μιλήσω και λίγο σαν αρχιτέκτονας, ή τι σχεδιασμό έχει, αλλά και πόσο τον σεβόμαστε και τον θεωρούμε σαν προέκταση του δικού μας ιδιωτικού χώρου. Τον οποίον, παρεμπιπτόντως, τον δικό μας ιδιωτικό χώρο, τον έχουμε καθαρό, τον έχουμε προσεγμένο. Επομένως, υπάρχει μια αντίφαση εκεί, η οποία αντίφαση εξηγείται ίσως από τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε το δημόσιο εαυτό μας. Αλλά θα τα πούμε και μετά στη συνέχεια. Ορμόμενοι από αυτό που θίξατε, το σημείο δηλαδή του πώς αντιλαμβανόμαστε το δημόσιο χώρο έναντι του ιδιωτικού χώρου, δηλαδή για παράδειγμα το ότι το σπίτι μας θα το φροντίσουμε περισσότερο από ότι θα φροντίσουμε το δημόσιο χώρο, αναρωτιέται κανείς, κύριε Καλαντίδη, το εξής. Τελικά τι είναι το δημόσιο? Το δημόσιο δεν είμαστε όλοι εμείς, είναι κάτι άλλο το δημόσιο. Άρα η συμμετοχή την οποία έχουμε στο σπίτι μας για να φτιάξουμε το σπίτι μας, αλλά και να το συντηρήσουμε το σπίτι μας, είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να έχουμε περισσότερο, να έχουμε δηλαδή πιο συμμετοχικούς πολίτες στη διαμόρφωση ενδεχομένως του δημόσιου χώρου, έτσι ώστε μετά να έχουμε και την πιο ενισχυμένη ευθύνη. Να φέρω εδώ πέρα ένα παράδειγμα από το Βερολίνο που ίσως βοηθήσει και κάτι από την Αθήνα. Σκεφτόμουν λιγάκι πολύ αυτό που λέγατε πριν λίγο για το πώς ένας λαός εκφράζεται συλλογικά στον δημόσιο χώρο και τι σημαίνει αυτό. Και βλέπω λιγάκι τα πάρκα στο Βερολίνο, τα οποία τις τελευταίες δεκαετίες έχουν μια πάρα πολύ έντονη χρήση
και από τους Τούρκους μετανάστες που είναι στην πόλη. Και εντάξει, όπως οτιδήποτε έχει μια πάρα πολύ έντονη χρήση, έχει και βλέπει κανείς ότι έχει ταλαιπωρηθεί. Αλλά δεν θα έλεγε κανείς ότι ο τρόπος που χρησιμοποιούν, ότι τον λερώνουν περισσότερο, τον καταστρέφουν περισσότερο, παρόλο που πιστεύω ότι η σχέση τους με το δημόσιο χώρο θα είναι περίπου ίδια με τη δική μας. Άρα κάτι άλλο συμβαίνει. Η σχέση που δημιουργείται ανάμεσα στη διαχείριση του δημόσιου χώρου, για την οποία είναι υπεύθυνη η πόλη, και τους κατοίκους της πόλης, τους πολίτες, νομίζω εκεί είναι το ζήτημά μας. Αναφέρω το παράδειγμα της Αθήνας. Πριν από λίγους μήνες, ο Δήμαρχος Αθηναίων ανακοίνωσε ότι θέλει να κάνει μια ανάπλαση στο Λοφοστρέφη. Αναγκαία. Αυτό που είδαμε ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Το γραφείο το οποίο έκανε ένα πρώτο σχέδιο είναι από τα καλύτερα γραφεία που έχουμε στην Ελλάδα, αλλά πιστεύω ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Αλλά επειδή μένω στη γειτονιά, ο Λοφοστρέφη είναι κάτι που χρησιμοποιούμε συνέχεια. Υπάρχουν δηλαδή χρήστες. Δεν είναι σε ιδιαίτερα καλή κατάσταση, δεν είναι ούτε σε ιδιαίτερα κακή κατάσταση. Δεν πήγε κανείς σε διαδικασία τους ήδη χρήστες της περιοχής να μας ρωτήσει τι έχουμε ανάγκη, δηλαδή να μπει ένας διάλογος. Δεν χρειάζεται να αποφασίσουμε εμείς, δεν είμαστε ειδικοί, ας αποφασίσουν οι ειδικοί. Αλλά να μπει σε μια διαδικασία διαλόγου μαζί μας. Όταν εμείς που χρησιμοποιούμε αυτό το δημόσιο χώρο, καλός ή κακός, ξαφνικά έχουμε ένα σχέδιο που μπαίνει από πάνω μας, ερήμην μας, χωρίς να μας βάλει καθόλου μέσα, ξαφνικά μας αποκλείει από αυτό το χώρο. Δηλαδή αύριο, αυτός ο χώρος που μπορεί να είναι πανέμορφος γιατί το φτιάξει ο Δοξιάτης Plus, μπορεί να μην είναι όμως πλέον ο δικός μου χώρος. Άρα η σχέση μου με τον χώρο είναι μια σχέση αποξένωσης. Και για αυτού του είδους συμμετοχή μιλώ. Δεν θέλω να συναποφασίσω απαραίτητα, αλλά θέλω να με ακούσουν, γιατί τον χρησιμοποιώ το χώρο. Και είναι ένας τρόπος να κάνει στους πολίτες να οικειοποιούνται χώρους, κάνοντάς τους μέρος και της απόφασης, αλλά και της διαχείρισης στο μέλλον. Αυτό θα μπορούσε, κυρία Φιλιπποπούλου, που αναφέρει ο κύριος Καλαντίδης, να χτίσει αυτό το οποίο επίσης εσείς έχετε αναφέρει, την κοινωνική εμπιστοσύνη? Συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Καλαντίδη ότι πράγματι θα βοηθούσε μια τέτοια διαδικασία διαβούλευσης, τη λέμε στους νόμους, αλλά και στην προκειμένη περίπτωση είναι το ίδιο. Ασφαλώς θέλουμε να μας ακούνε, θέλουμε οι ηγεσίες να μας ακούνε. Βέβαια, όταν η κλίμακα, ίσως για το έργο του λόφου του Στρέφη, πράγματι να είχε ένα αποτέλεσμα. Πάντως πρέπει να πω ότι κάποιες διαβουλεύσεις που έχουν γίνει σε μεγαλύτερη κλίμακα στο εξωτερικό, παραδείγματος χάρη, για να φέρω ένα παράδειγμα, στη Δανία, στο Όλμπορκ, όταν ήθελαν να κάνουν μια διαμόρφωση στο ιστορικό κέντρο, αν θα κάνουν πεζοδρομήσεις, τι παρέμβαση θα κάνουν, πριν από πολλά χρόνια. Οι Δανείοι κατεξοχήν είναι λαός που τους αρέσει η διαβούλευση. Έχει μείνει στην βιβλιογραφία ως η αποτυχία του σχεδίου Όλμπορκ, διότι τελικώς δεν βγάλαν άκρη. Διότι μπήκαν κακά τα ψέματα στο δημόσιο χώρο, ξέρετε, συγκρούονται και συμφέροντα. Δεν είναι μόνο αν θα βάλουμε έτσι το δρομάκι ή αν θα βάλουμε περισσότερα δέντρα, συγκρούονται και συμφέροντα. Και στην προκειμένη περίπτωση στο Λοφοστρέφη, επειδή και εγώ κυκλοφορώ εκεί, έχει βγει ήδη ένα μανιφέστο αρνητικό ότι δεν θέλουμε τίποτα. Το μανιφέστο δεν έλεγε θέλουμε να μας ακούσετε, έλεγε δεν θέλουμε να γίνει τίποτα. Στο συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, είμαι υπέρ της... Από την άλλη πλευρά, βέβαια, οι διαβουλεύσεις χρειάζονται μία παιδεία. Χρειάζεται σταδιακά. Δηλαδή, δεν μπορείς ένα λαό που ποτέ δεν τον ακούς ξαφνικά να περιμένεις να είναι και υπερόριμος και να ακούει και να σέβεται τη γνώμη του άλλου. Όταν μάλιστα ζούμε σε ένα περιβάλλον έντονων πολιτικών αντιπαραθέσεων που δημιουργεί και το κλίμα του δημόσιου διαλόγου πια, της δημόσιας σφαίρας που λέγαμε πριν. Επομένως, κακά τα ψέματα, δεν έχουμε την κουλτούρα αυτή, όμως αξίζει τον κόπο να το προσπαθήσουμε. Και θα έρθω στο ερώτημα πώς θα μπορούσε να γίνει αυτή η μετάβαση. Θέλω όμως να σταθούμε λίγο στο ζήτημα της αυτοοργάνωσης. Κύριε Χατζημπύρο, να ακούσουμε και εσάς και να δούμε πώς περιπτώσεις πολιτών, οι οποίοι μπορεί να είναι περιθωριοποιημένα τα έργα, οι χώροι προς ανάπλαση στα οποία βρίσκονται κοντά.
Μπορεί να μην τους ρωτάει κανείς, αλλά να αυτοοργανώνονται και να γράφουν το μανιφέστο στην προκειμένη περίπτωση. Μπορεί όμως ταυτόχρονα να πηγαίνουν, να καθαρίζουν, να περιφρουρούν, να επιβλέπουν, να φυτεύουν τους χώρους. Έχουμε δει τέτοιες περιπτώσεις. Είδαμε τέτοιες περιπτώσεις αυτοοργανούμενων ομάδων να δημιουργούνται εν μέσω της κοινωνικο-οικονομικής κρίσης, για παράδειγμα. Είδαμε ακόμα περισσότερο να ενισχύονται σε διαφορετικά πεδία προφανώς και εν μέσω της πανδημίας με έναν διαφορετικό τρόπο, γιατί εκεί δεν μπορούσε να υπάρξει φυσική παρουσία στον ίδιο βαθμό. Σε αυτά τα μοντέλα, τι είδους προσοχή πρέπει να δοθεί, πώς μπορούν πραγματικά να ενεργοποιηθούν και να ενσωματωθούν, αποφεύγοντας τους κινδύνους στους οποίους αναφέρθηκε η κυρία Φιλιπποπούλου. Αναφέρατε την περίπτωση της πανδημίας. Είναι νομίζω ένα εξαιρετικό παράδειγμα του πώς τελικά καταστρέφουμε το δημόσιο χώρο. Διότι τελικά στην πανδημία ο δημόσιος χώρος έγινε ο χώρος μετάδοσης της αρρώστιας. Και αυτό ήταν βέβαια με ευθύνη των μεταδοτών, αυτών που έφεραν τον ιό. Το πρόβλημα είναι κατά βάση πολιτικό. Πολιτικό με μια γενική έννοια, και επιτρέψτε μου να κάνω λίγο γλωσσολογία εδώ. Δημόσιος αστικός χώρος είναι η πόλη. Η πόλης στα αρχαία, και είναι και η έννοια από την οποία προέρχεται και το πολίς, η αστυνομία. Λοιπόν, ποια είναι η πόλη? Είναι ο χώρος της ζωής και ο τρόπος της ζωής. Ποιος είναι ο πολίτης? Ο πολίτης είναι αυτός που είναι στην πόλη, ο οποίος είναι υποχρεωμένος σε ανοιχτή συμβίωση με τον άλλον. Και εδώ αρχίζει και φαίνεται το πρόβλημα, το οποίο είναι πολιτικό. Ο πολιτισμός τι είναι? Όλα αυτά βλέπετε προέρχονται από την ίδια λέξη. Ο πολιτισμός είναι ακριβώς ο τρόπος με τον οποίο ζούμε στην πόλη. Η δε πολιτική, πάλι συναφής με την πόλη, είναι η υποχρεωτική συμβίωση μεταξύ μας και το πώς η συμβίωση αυτή θα γίνει ανεκτή, διότι οι άνθρωποι δεν είναι πάντα φιλικοί ο ένας προς τον άλλον, αλλά στην πόλη είναι υποχρεωμένοι να ανέχονται ο ένας τον άλλον, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει πόλη. Η πολιτική λοιπόν κάνει τη συμβίωση ανεκτή, πρέπει να κάνει τη συμβίωση ελκυστική, δηλαδή να θέλουμε τη συμβίωση με τον άλλον, και τελικά η συμβίωση αυτή να γίνει δημιουργική, δηλαδή στην πόλη οι πολίτες με την πολιτική να δημιουργήσουν, να φτιάξουν κάτι το οποίο να είναι ωραίο, λειτουργικό, ευχάριστο. Πώς θα γίνει αυτό? Ένας τρόπος υπάρχει. Η προσαρμογή της ατομικής συμπεριφοράς. Δηλαδή η τάση του καθενός μας, η εγωιστική, η δυσπιστία προς τον άλλον. Είπαμε ότι βλέπουμε θετικά την οικογένεια, τους φίλους κτλ. Και δεν βλέπουμε θετικά το πιο έξω, το υπόλοιπο. Αλλά η οικογένεια και οι φίλοι δεν είναι πόλη, δεν είναι αστικός χώρος. Ο αστικός χώρος εξορισμού είναι αυτός που περιλαμβάνει τον άγνωστο. Αυτό θα πει πόλη. Και ο πολίτης είναι αυτός που μένει στην πόλη και μέσω της πολιτικής κάνει την πόλη δημιουργική. Μια κουβέντα ακόμα, διότι όλα αυτά ίσχυαν επί χιλιάδες χρόνια στις πόλεις, από την αρχαία Αθήνα μέχρι σήμερα, οι οποίες ήταν περιορισμένες, διότι η επίδραση του ενός πάνω στον άλλον δεν είχε πολύ μεγάλη εμβέλεια. Είχε εμβέλεια τα όρια της πόλης. Σήμερα, ποια είναι η πόλη? Σήμερα η πόλη είναι ο πλανήτης. Διότι ό,τι και να κάνουμε, αντανακλά στον πλανήτη, και επομένως αυτή η προσαρμογή της ατομικής συμπεριφοράς, δηλαδή το πώς θα φερθούμε ως πολίτες, πρέπει πλέον να αφορά όχι μόνο αυτούς που είναι γύρω μας,
στο πάρκο, στην πόλη, στη συνοικία, αλλά σε όλο τον πλανήτη. Διότι αντανακλά, διότι έχει επίδραση. Θα δούμε, με αφορμή αυτό το οποίο θίξατε, κύριε Χατζιμπύρο, στη συνέχεια, ένα πολύ ενδιαφέρον απόσπασμα από τη συνέντευξη που είχε παραχωρήσει ο Λίαμ Γιάνγκ, ο οποίος θα βρίσκεται τον Αύγουστο εδώ στην Αθήνα, στο πλαίσιο του SNF Νόστος και συγκεκριμένα για το συνέδριο του Νόστος, ο οποίος πρώτα απ' όλα χαρακτηρίζει τον εαυτό του ως αρχιτέκτονας υποθετικής αρχιτεκτονικής. Και χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη, κάνει μία αναγωγή σε ένα μοντέλο που 12 δισεκατομμύρια κόσμου θα ζουν σε μία πόλη, ενιαία, αφήνοντας όλη την υπόλοιπη περιοχή του πλανήτη σε αυτό που ονομάζουμε, στα ελληνικά η ακριβής έκφραση δεν υπάρχει, αλλά στη φύση, και στην άγρια ζωή ουσιαστικά, στο περιβάλλον ακριβώς να μπορέσει να αναπτυχθεί και να παρατηρήσουμε πώς θα αναπτυχθεί χωρίς τα πολλά και διάσπαρτα αστικά κέντρα τα οποία έχει δημιουργήσει ο άνθρωπος. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα λέει και είναι και ενδιαφέρον ο τρόπος που βάζει την τεχνητή νοημοσύνη μέσα σε αυτό το μοντέλο. Σε πολύ λίγο θα παρακολουθήσουμε όσα μας έχει πει. Θέλω, κύριε Καλαντίδη, να ρωτήσω συμπληρωματικά στο αρχικό ερώτημα για τις αυτοοργανούμενες ακτιβιστικές δράσεις, ενώ ο σκοπός είναι καλός, έτσι, και εκ πρώτης όψεως ενδεχομένως κανείς δεν έχει λόγο να το δει κακοπροαίρετα, και μάλιστα πολλές από αυτές έχουν αποδώσει. Έχω και προσωπική εμπειρία και έχει αποδώσει. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα ερώτημα, το οποίο ίσως να μην απαντάτε εκ πρώτης όψεως, αλλά μπορεί να διαρωτηθεί κανείς αν δημιουργούν έναν άλλου τύπου αποκλεισμό κάποιων άλλων ομάδων, δεν θέλω να χαρακτηρίσω ομάδων, έναν αποκλεισμό άλλου τύπου. Νομίζω το ερώτημά σας είναι πάλι ένα ερώτημα που μας πάει στην αρχή και είναι η σχέση της δημοκρατίας με το δημόσιο χώρο. Και συνδέεται λιγάκι με αυτά που είπαν και οι δύο συνομιλητές, γιατί υπάρχουν διάφορες μορφές δημοκρατίας που συνυπάρχουν. Και το ένα είναι πηγαίνω σε εκλογές, είναι η αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Το άλλο είναι η άμεση δημοκρατία με τα δημοψηφίσματα. Το τρίτο είναι η διαβουλευτική δημοκρατία. Και έχω την ακτιβιστική δημοκρατία και μας ενδιαφέρει να υπάρχει ακτιβισμός. Μας ενδιαφέρει οι άνθρωποι να ασχολούνται με τα κοινά, ακόμα και αν είναι συγκρουσιακά καμιά φορά. Και υπάρχει και ο εθελοντισμός. Έτσι, και αυτό είναι ένας τρόπος να συμμετέχει κανείς στα κοινά. Άρα είναι 5 διαφορετικές μορφές. Συνήθως συνυπάρχουν όλες μαζί. Και συνήθως οι πολιτικές διαφορές ανάμεσα στα κόμματα είναι σε ποιο δίνουμε περισσότερη σημασία, ποιο είναι αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει. Όταν λοιπόν μια ομάδα ακτιβιστών, ασκώντας ένα δημοκρατικό δικαίωμα, κατά τη γνώμη μου, ασχοληθεί με ένα χώρο, τον ανοίξει, τον κάνει κάτι και το χρησιμοποιεί, καταρχάς είναι κάτι καλό, δημιουργείται ένας χώρος ο οποίος ανοίγει στον κόσμο. Υπάρχουν όμως πάντα άρρητοι κανόνες αποκλεισμού. Δεν είναι επειδή ο χώρος είναι δημόσιος, οι πάντες νιώθουν άνετα σε ένα χώρο. Αν έρθουμε εμείς νύχτα και καταλάβουμε αυτό το χώρο και κάνουμε κάτι εδώ μέσα, ακόμα και ο τρόπος που θα συμπεριφερθούμε, το αν θα βάλουμε μουσική, αν θα ανάψουμε φωτιά, αν θα βγάλουμε ποτά κλπ, θα τραβήξει ή θα αποκλείσει άρρητα κάποιους άλλους. Έτσι, άρα, σχεδόν κάθε φορά που γίνεται κάτι τέτοιο, το οποίο χαιρετώ, θεωρώ ότι είναι καλό, έχει και έναν αποκλεισμό. Και έχει σημασία να το σκεφτούμε. Δηλαδή, δεν είναι ο δημόσιος χώρος πάντα προσβάσιμος σε όλους, γιατί πέρα από τους ρητούς κανόνες υπάρχουν και άρρητοι κανόνες. Και εκεί υπάρχει ένα θέμα. Δηλαδή, ένα από τα παραδείγματα που είχα μελετήσει ήταν μια ομάδα η οποία σε κάποια φάση, επειδή είμαστε και σε χώρο της περιφέρειας εδώ πέρα, μπήκε σε ένα άλλο χώρο της περιφέρειας Αττικής, στο Green Park, που είναι το κτίριο της Οδού Μαυροματέων, στο πεδίο του Άρεως. Σπάσανε την κλειδαριά, ένα χώρο που ήταν κλειστό πάρα πολλά χρόνια και κάνανε για ένα μικρό χρονικό διάστημα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον πράγμα, πολιτιστικές δράσεις, το ανοίξανε, τον καθαρίσανε, τον φτιάξανε κλπ. Μέχρι εδώ πάρα πολύ ωραία. Ύστερα από λίγο καιρό όμως, ο ίδιος αυτός ο χώρος άρχισε να δουλεύει, ενώ δεν το θέλανε οι ίδιοι, θέλουν να ανοίξουν στη γειτονιά, ήταν ξεκάθαρο ότι άρχισε να αποκλείει κάποιους άλλους, δηλαδή τις οικογένειες που θέλουν να πάνε στο ίδιο σημείο κλπ. Τους απέκλειε. Γι' αυτό θέλω να πω ότι από μόνο του πάρα πολύ καλό,
αλλά μην έχουμε την ψευδαίσθηση ότι και αυτά τα πράγματα δεν δημιουργούν νέους άλλου είδους αποκλεισμούς και πρέπει να το έχει κανείς υπόψη όταν δουλεύει πολιτικά και συμφωνώ απολύτως στον ορισμό του τι είναι πολιτική, ακριβώς το ίδιο που λέει ο κ. Χατζημπύρος. Εδώ πέρα βάζετε και ένα άλλο ενδιαφέρον στοιχείο, πώς αντιλαμβανόμαστε και έναν υπαίθριο από έναν κλειστό χώρο, δημόσιους χώρους και τους δύο. Υπάρχει και μία άλλη κατηγορία, κύριε Φιλιπποπούλου, του δημόσιου χώρου, που είναι ουσιαστικά και η πολιτιστική κληρονομιά, πόσο δε μάλλον όταν τη χαρακτηρίζουμε και παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά πολλές φορές και η χώρα μας έχει πάρα πολλά τέτοιου είδους παραδείγματα, για να έρθουμε λίγο στους πολιτιστικούς χώρους, να έρθουμε στους αρχαιολογικούς χώρους, να έρθουμε σε αυτό το κομμάτι και να δούμε εδώ πέρα πώς διαμορφώνεται η σχέση του πολίτη με αυτού του είδους τους δημόσιους χώρους, με αυτού του είδους την κληρονομιά, η οποία είναι παγκόσμια, αλλά είναι προφανώς και δημόσια, ανήκει σε όλους. Και μάλιστα ο πολιτισμός είναι και κάτι για το οποίο χαιρόμαστε και, αν θέλετε, πολλές φορές το χρησιμοποιούμε και ως επιχείρημα ότι μας διαφοροποιεί από άλλους λαούς, από άλλες χώρες, κράτη και ούτω καθεξής. Πράγματι, και οι χώροι πολιτιστικοί είναι δημόσιοι. Δεν είναι μόνο επειδή ανήκουν στο δημόσιο. Ήταν αυτό που είπαμε πριν, ότι στην ελληνική γλώσσα η λέξη δημόσιος περιλαμβάνει και αυτός που είναι ανοιχτός σε όλους και αυτός που ανήκει στο κράτος. Οπότε, στην προκειμένη περίπτωση, έχει τη διπλή έννοια. Πράγματι, λοιπόν, ό,τι έχει σχέση με την πολιτιστική κληρονομιά είναι δημόσιος χώρος, όχι μόνο οι αρχαιολογικοί χώροι, αλλά ακόμη και τα μουσεία που είναι κλειστά. Και βέβαια, αν φύγουμε από την πολιτιστική κληρονομιά και πάμε σε άλλο δημόσιο πολιτιστικό χώρο, και οι βιβλιοθήκες είναι το ίδιο, αλλά ας μείνουμε επί του παρόντος στους πολιτιστικούς χώρους. Οι Έλληνες, λοιπόν, είμαστε υπερήφανοι για τον πολιτισμό μας. Πάλι θα αναφερθώ σε μια στατιστική, η οποία μου είχε κάνει εντύπωση. Το 89, πριν από 2-3 χρόνια, είχε γίνει μια στατιστική. Το 89% λοιπόν των Ελλήνων είπαν ότι είναι υπερήφανοι για τον πολιτισμό τους. Για τον πολιτισμό μας. Αυτό λοιπόν θα σήμαινε, έτσι όπως το διαβάζει κανείς ή το ακούει, ότι ενδιαφέρονται τόσο πολύ που δεν χάνουν μουσείο για μουσείο, πηγαίνουν κάθε 2 μήνες στην Ακρόπολη, δηλαδή συμμετέχουν σε πολιτιστικές εκδηλώσεις, πηγαίνουν συχνά όχι μόνο σε μουσεία, αλλά πηγαίνουν και ακόμη και σε εκδηλώσεις λαϊκής παράδοσης. Έρχονται άλλες στατιστικές και δείχνουν το εξής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, που κάνει κατά καιρούς κάτι ευρωβαρόμετρα, και δείχνει το εξής. Από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είμαστε οι τελευταίοι σε επίσκεψη μουσείων. Είμαστε οι τελευταίοι σε επίσκεψη αρχαιολογικών χώρων και μνημείων. Είμαστε οι τελευταίοι σε επίσκεψη βιβλιοθηκών. Λίγο καλύτερα τα πάμε με τη μουσική. Αλλά αυτό και έχουμε βέβαια κάποιους λόγους που αναφέρονται. Είμαστε επίσης οι τελευταίοι να ασχοληθούμε με τη συμμετοχή μας σε πολιτιστικές, όχι μόνο εκδηλώσεις, αλλά να φτιάξουμε πράγματα. Να ασχοληθούμε με κάτι το οποίο είναι κάπως καλλιτεχνικό. Όλα αυτά, λοιπόν, εμείς τα απαντήσαμε. Δηλαδή, αυτές οι στατιστικές που σας λέω δεν είναι κάποια έρευνα του γραφείου, είναι λίγο πολύ σαν τις δημοσκοπήσεις που κάνουν και γίνονται σε όλες τις χώρες. Αυτό, λοιπόν, εγώ τουλάχιστον προσπάθησα να το εξηγήσω, γιατί υπάρχει μια μεγάλη αντίφαση. Και έδωσα την εξήγηση ότι πράγματι για μας ο πολιτισμός είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο, πάρα πολύ σημαντικό. Το σεβόμαστε, αλλά δεν μπορούμε να τον προσεγγίσουμε. Όμως, άρα, αρχίζει και η έννοια και της απόθεσης που είπε ο κύριος Καλαντίδης, ότι εφόσον νιώθουμε ότι δεν ανήκουμε εκεί. Είναι κάτι πολύ σπουδαίο, χαιρόμαστε, μας τιμάται ότι είναι στη χώρα μας, αλλά δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να το πιάσουμε. Αυτό είναι λάθος. Ειδικά τη σημερινή εποχή, μπορεί να ήταν αυτή η προσέγγιση του ανθρώπου προς τον πολιτισμό, πράγματι υπήρχε πριν από 50 χρόνια, πριν από 100 χρόνια και στην Ευρώπη, όχι μόνο σε εμάς.
Όμως πια αυτή η έννοια έχει προχωρήσει. Ο άνθρωπος θέλει να ανήκει κάπου, να νιώθει ότι εκεί είναι και αυτός ευπρόσδεκτος, ότι μπορεί να καταλάβει, ότι μπορεί να συμμετέχει. Δεν το κάνει. Τώρα, αυτό είναι όμως και από την πλευρά της πολιτείας, για να μην τα ρίχνουμε όλα στους ανθρώπους. Και η πολιτεία προσπαθεί να μην... δεν προσπαθεί, μάλλον, να προσεγγίσει. Να σας πω ένα παράδειγμα. Αναφέρθηκε ότι ένα στοιχείο της συμμετοχής στο δημόσιο χώρο είναι ο εθελοντισμός. Σας πληροφορώ ότι ο Σύλλογος Ελλήνων Αρχαιολόγων πριν από λίγο καιρό έβγαλε μια ανακοίνωση και είπε «Δεν θέλουμε εθελοντές στα μουσεία, ούτε στους αρχαιολογικούς χώρους». Λοιπόν, άρα η πολιτεία εξ αρχής λέει μακριά. Εγώ είμαι αυτός που θα ασχολούμαι με αυτά. Εσύ, άνθρωπέ μου, δεν θα ασχολείσαι. Υπάρχει μία... Ο Σύλλογος όμως δεν είναι η πολιτεία. Όχι, δεν είναι, αλλά να σας πω κάτι, εκφράζει σε μεγάλο βαθμό και την πολιτεία. Και αυτό αποδεικνύει βέβαια και το νομικό πλαίσιο της διαχείρισης του πολιτισμού, το οποίο όμως δεν είναι τις παρούσες να αναφέρουμε. Θα σας πω όμως κάτι άλλο. Το Συμβούλιο της Ευρώπης έχει συντάξει το αποκαλεί πλαίσιο σύμβασης, το οποίο είναι για την συμμετοχή των ανθρώπων, των λαών, των πολιτών, στην πολιτιστική κληρονομιά. Αυτό λοιπόν λέει μέσα ότι είναι σωστό να υπάρχει διαβούλευση που λέγαμε πριν για το δημόσιο χώρο, κυρίως για θέματα πολιτιστικής κληρονομιάς, γιατί μερικές φορές τα θέματα αυτά είναι και αμφιλεγόμενα. Έτσι. Μπορεί μια ομάδα να το βλέπει έτσι και μια άλλη ομάδα να το βλέπει αλλιώς. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι στις χώρες. Δεν υπάρχει τόση μεγάλη ομοιογένεια όσο θα θέλαμε ίσως ή όσο νομίζουμε. Είπαν το Συμβούλιο της Ευρώπης ότι εάν γίνεται μια συμμετοχή των πολιτών, εάν ενημερώνονται οι πολίτες, όπως είπε πριν ο κ. Καλαντίδης, εάν γίνεται διάλογος, όπως αυτός προσπαθούμε να κάνουμε εμείς τώρα, τότε τα πράγματα θα πρέπει να βελτιωθούν. Λοιπόν, η σύμβαση αυτή συντάχθηκε το 2005, ισχύει από το 2011 σε όσες χώρες την έχουν επικυρώσει. Η Ελλάδα δεν την έχει υπογράψει. Δεν την έχει υπογράψει, δεν την έχει επικυρώσει. Αυτό κάτι δείχνει. Και δείχνει το κράτος πια. Την πολιτική μας. Δεν δείχνει τον Σύλλογο Ελλήνων Αρχαιολόγων, δείχνει την πολιτική μας. Λοιπόν, άρα, χωρίς να φαίνεται, χωρίς να αναγράφεται πουθενά, και το κράτος κρατάει λίγο μακριά. Λέει, εγώ είμαι το κράτος, εγώ αποφασίζω για σένα, εγώ αποφασίζω τι είναι σπουδαίο και τι δεν είναι, εγώ μπορώ να κάνω την οποιαδήποτε διαχείριση, που προφανώς θα κάνει την διαχείριση, αλλά τη θέλει να την κάνει αποκλειστικά. Και ίσως και γι' αυτό το λόγο υποθέτω ότι μπορεί να νιώθει, ας το πούμε, αποξενωμένος ο πολίτης. Υπάρχει πιθανόν και ένας άλλος λόγος. Μην ξεχνάμε ότι οι αρχαιολογικοί χώροι άνοιξαν, τα μουσεία άρχισαν να γίνονται, ξεκίνησαν από τη δεκαετία του 60, διότι τότε είχε αυτό θεωρηθεί, όπως και σε άλλες χώρες, όχι μόνο στη δική μας, ότι ήταν ένα στοιχείο που θα αύξανε τον τουρισμό. Άρα πήγαινε η ιστορία στην οικονομική, ας πούμε, στο οικονομικό όφελος που μπορεί να είχε η χώρα. Το οικονομικό όφελος, βέβαια, δεν είναι τα εισιτήρια που κόβουμε, μην νομίζουμε ότι είναι αυτό. Το οικονομικό όφελος είναι τα ξενοδοχεία που δουλεύουν, τα εστιατόρια, δηλαδή ο περισσότερος κόσμος που επισκέπτεται μια χώρα για να δει τα μνημεία της. Και βεβαίως η χώρα μας, μέχρι τώρα τουλάχιστον, ήταν ψηλά. Λέω μέχρι τώρα, γιατί τώρα έχει αρχίσει και αμφισβητείται λίγο η πολιτιστική κληρονομιά της κλασικής Ελλάδος, ενώ παλιά θαυμαζόταν, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία, δυστυχώς. Λοιπόν, άρα η έννοια, μάλλον υπάρχει φόβος, θα έλεγα, υπάρχει δισταγμός του πολίτη σε σχέση με τη συμμετοχή του στην πολιτιστική κληρονομιά και από την άλλη μεριά το κράτος του λέει «Έλα, θα σε διδάξω». Έχουμε φτάσει στο σημείο το σωστό που ήταν μετά το διαφωτισμό ότι η πολιτιστική κληρονομιά διδάσκει. Τι δεν έχουμε πετύχει? Να τη νιώθει δικιά του. Να νιώθει ότι ανήκει εκεί. Ότι
είναι και αυτός ευπρόσδεκτος. Γιατί, ό,τι και να καταλάβει. Ή επίσης δεν έχουμε καταφέρει αυτόν τον χώρο των δημόσιων να τον κάνουμε τόσο οικείο που να πούμε σε ένα φίλο μας ή μια φίλη μας: πάμε, βρε παιδί μου, στο τάδε μουσείο, πάμε στην Ακρόπολη, να ρίξουμε μια ματιά τι γίνεται και μετά πάμε να πιούμε και ένα καφέ. Δηλαδή να το θεωρήσουμε μέρος της ζωής μας. Όχι ότι είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο που πρέπει να πάμε και πρέπει να προσέχουμε και να κρατάμε και σημειώσεις. Αν μάθουμε κάτι, τόσο το καλύτερο. Αλλά σε πρώτη φάση ας δούμε πώς μπορούμε να τους απολαύσουμε αυτούς τους χώρους, να τους χαρούμε. Σας ακούσαμε με πολύ μεγάλη προσοχή, κυρία Φιλιπποπούλου, γιατί είναι μια ολιστική προσέγγιση από κάθε πλευρά όλων αυτών των χώρων και της σημασίας πρωτίστως. Αυτόν είτε είναι ο απλός πολίτης, εγώ, εσείς, μέσα στο πλαίσιο της καθημερινότητάς μας, αλλά από εκεί και πέρα σε επίπεδο πολιτείας και σε επίπεδο συλλόγων, όποιων συλλόγων που ναι, δείχνουν, θα συμφωνήσω απόλυτα, την κουλτούρα της πολιτικής μας, αν δεν θέλουμε να πούμε ότι δεν είναι η πολιτική μας απευθείας. Κύριε Καλαντίδη, κάτι θέλετε να σημειώσετε σε συνέχεια των όσων είπε η κυρία Φιλιπποπούλου? Να πω μόνο, ανάμεσα από τα ερωτήματά μας που έχουμε ήδη λάβει και στη συνέχεια θα σας δώσω το χρόνο να τοποθετηθείτε και να απαντήσετε. Είχετε ήδη, κυρία Φιλιπποπούλου, εσείς απαντήσει σε ένα ερώτημα από έναν φίλο ή φίλη που μας λέει και ρωτάει εσάς αν θεωρείτε πως αυτή η απαξίωση του πολίτη προς τους δημόσιους χώρους οφείλεται στο σχεδιασμό και τη διαχείριση ή την κουλτούρα του Έλληνα πολίτη. Αναφέρεται κυρίως στην Ελλάδα. Οπότε, κύριε Καλαντίδη, σας ακούμε και αν θέλετε τοποθετήστε και στο ερώτημα. Ναι, το πρώτο που ήθελα να σχολιάσω λιγάκι είναι αυτό που είπε η κυρία Φιλιπποπούλου, ότι οι διάφορες ομάδες έχουν και φυσικά διαφορετικά συμφέροντα ή βλέπουν ακόμα και ζητήματα των πολιτιστικών χώρων από πολύ διαφορετικούς τρόπους. Ένας ξέρει περισσότερο, άλλος λιγότερο. Η διαβούλευση δεν αντικαθιστά ούτε τους εκλεγμένους, ούτε τους ειδικούς. Έτσι. Είναι συμπληρωματικό και αυτό πρέπει να μην γίνει παρεξήγηση εκεί πέρα. Είναι μία από τις μορφές συμπληρωματική των άλλων. Το άλλο, το οποίο νομίζω το είπατε, απλώς δεν χρησιμοποιήσατε τη λέξη και ήθελα να υποθεί, είναι ότι τι είναι το κατόφλι, πόσο ψηλό είναι το κατόφλι εισόδου σε αυτούς τους χώρους. Και δεν μιλώ για το υλικό κατόφλι προφανώς, αλλά θα μιλήσω και για αυτό. Μιλάω για το με ποιο τρόπο εμφανίζεται ένας πολιτιστικός χώρος στη δημόσια σφαίρα, στη δημόσια συζήτηση, από τον φορέα διαχείρισης, από το κράτος κλπ. Εμφανίζεται ως κάτι το οποίο είναι κομμάτι ενός lifestyle, και θα δώσω παράδειγμα, ή είναι κάτι το οποίο ανήκει στην καθημερινότητα, μπαίνουμε, βγαίνουμε μέσα. Όταν πριν από πολλά χρόνια δούλευα στην Μπογκοτά, στην Κολομβία, είχε αρχίσει μία δουλειά αρκετά ενδιαφέρουσα με δημόσιες βιβλιοθήκες. Και οι δημόσιες βιβλιοθήκες πρώτον ήταν αρχιτεκτονικά αριστουργήματα, είχαν τοποθετηθεί στις πιο φτωχές περιοχές της πόλης. Γιατί υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα κινδύνου, φυσικά, στην Μπογκοτά. Ποιοι είναι οι ασφαλείς χώροι? Ο δημόσιος χώρος γενικά είναι ένας πάρα πολύ επικίνδυνος χώρος, δεν ξέρει κανείς αν κινδυνεύει από τους εγκληματίες ή από την αστυνομία. Ο μοναδικός ασφαλής χώρος που υπάρχει είναι τα εμπορικά κέντρα, τα malls. Έγινε λοιπόν μια ολόκληρη προσπάθεια να έρθει ο κόσμος πιο κοντά στο βιβλίο. Δημιούργηθηκαν αυτές οι βιβλιοθήκες που όμως δεν είναι βιβλιοθήκες. Είναι πολιτιστικοί χώροι που έχουν το βιβλίο στο κέντρο τους, αλλά τότε, μιλάμε πριν από δεκαετία, μπορούσε μια οικογένεια που δεν έχει βίντεο στο σπίτι να κλείσει μια αίθουσα για να δουν όλοι μαζί μια ταινία, γιατί δεν μπορούν να το κάνουν στο σπίτι. Μπορούσαν τα παιδιά μετά το σχολείο να πάνε να κάνουν εκεί τα μαθήματά τους, γιατί στο σπίτι δεν υπήρχε αρκετός χώρος. Υπήρχε ακόμα και κράτηση για μικρά παιδιά, γιατί μπορούσε να κρατήσει τα αφήσεις μες τη μέρα. Δημιουργούσε δηλαδή ένα πολύ χαμηλό κατόφλι, βάζοντας κόσμο, και να φανταστεί κανείς αυτά τα παιδιά που μεγάλωσαν παίζοντας μέσα σε αυτή τη βιβλιοθήκη, σε κάποιο χώρο που δεν ενοχλεί τους άλλους προφανώς, τι σχέση αποκτούν μετά με αυτό το χώρο. Δηλαδή, είναι ζήτημα το πώς χαμηλώνει κανείς το κατόφλι, και νομίζω αυτό που είπατε, με ποιο τρόπο και το κράτος το ίδιο δεν πλησιάζει. Βέβαια, μ' αρέσει από μία πλευρά, έτσι, εντελώς εγωιστικά, να υπάρχει και κάτι το ιερό καμιά φορά σε αυτούς τους χώρους, αλλά όταν σκεφτώ λιγάκι τη δημόσια διαχείριση των χώρων, θα ήθελα πιο χαμηλό κατόφλι σε κάποια πράγματα. Και τελειώνω με κάτι να σας πω. Επειδή μένω δίπλα στο Αρχαιολογικό Μουσείο στην Αθήνα, πριν από 2-3 χρόνια σκέφτηκα πώς μπορώ να συμμετέχω κι εγώ ως εθελοντής σε κάποια πράγματα που γίνονται εκεί. Δεν υπάρχει τρόπος, έτσι.
Και υπάρχει όμως ένας σύλλογος φίλων του Αρχαιολογικού Μουσείου. Τους έγραψα λοιπόν ότι θέλω να γίνω μέλος. Πέρασα ανάκριση και έπρεπε να φέρω στο τέλος και 2 μέλη που θα με εγκρίνουν. Και της είπα, κρατήστε την. Έτσι, αυτός είναι ελιτισμός, ο οποίος ακόμα και εμένα που θα τους έβρισκα. Δεν τον θέλω. Είναι διάφοροι τρόποι που έχεις να ανοίξεις και να τον κάνεις πραγματικά δημόσιο το χώρο, να με βάλεις και μέσα, να γίνω κομμάτι του και θα ήμουν η ψυχή του. Εκεί έχω μεγαλώσει. Στο κομμάτι της... Ναι, ελάτε κυρία Φιλιπποπούλου. Είναι ενδιαφέρον πολύ αυτό που είπατε για τον Κρέτη Μπογκοτά, διότι στη Φιλανδία, πολύ Φιλανδία συζητάμε σήμερα, στη Φιλανδία λοιπόν έφτιαξε ο Δήμος του Χελσίνκι μία βιβλιοθήκη, τη βιβλιοθήκη της πόλης. Λοιπόν, η βιβλιοθήκη έγινε πρόσφατα, άνοιξε πριν από το 18. Λοιπόν, η βιβλιοθήκη, λοιπόν, από τα 17.000 τετραγωνικά, μόνο το 1/3 έχει σχέση με βιβλία και ανάγνωση. Όλοι οι υπόλοιποι χώροι δίδονται στο κοινό, βεβαίως. Έχει διάφορους τρόπους, σου παρέχει από laser cutter για να φτιάχνεις τα δικά σου αντικείμενα με laser cut, μέχρι ραπτομηχανές αν θες να φτιάξεις κάτι, μέχρι κολλητήρια και ηλεκτρονικά εργαλεία αν θες να φτιάξεις κάτι σε ηλεκτρονικά. Θέλω να πω, έχει χώρους που μπορείς να συνθέσεις εσύ τη μουσική σου ή να ακούσεις, άρα με ηχομόνωση κτλ. Είναι αυτό που λέμε makerspace. Ναι, έτσι, έχει τέτοιες θέσεις. Έχει τέτοιες επίσης χώρους που αν θες μπορείς να τους νοικιάσεις λίγο για να κάνεις εσύ μια δική σου εκδήλωση. Και επιπλέον, τα έχει όλα αυτά και βεβαίως αρέσει στον κόσμο. Βέβαια, τώρα για περίπου 1,5 χρόνο είναι και αυτή σχεδόν κλειστή. Αλλά παρόλο που είναι κλειστοί, προσπαθούν και συνεχίζουν την επαφή με τους ανθρώπους. Και το ενδιαφέρον για μένα ως αρχιτέκτονα είναι ότι και η μορφή του κτηρίου σε προσελκύει γι' αυτό. Δηλαδή, από εκεί που είχαμε τα αυστηρά κτίρια... Θα έρθουμε σε αυτό, κυρία Φιλιπποπούλου, γιατί δεν θέλω να σας διακόψω άγαρμπα, αλλά επειδή είναι μια ολόκληρη κατηγορία και ενότητα η αρχιτεκτονική και την έχετε βάλει εσείς στη συζήτηση. Υπάρχουν εδώ πέρα και παραδείγματα τα οποία είναι και πολύ οικεία και προς τον οργανισμό του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, τόσο με το παράδειγμα εδώ, το δικό μας, της Εθνικής Βιβλιοθήκης, από το ένα κτίριο στο άλλο, την σημασία και την ιστορία στην επόμενη μέρα και στη μετάβαση, ως προς το περιεχόμενο, αλλά και τη σημασία, τη Δημοτική Βιβλιοθήκη της Νέας Υόρκης, σε ένα τελείως διαφορετικό σημείο, με τελείως διαφορετική κουλτούρα, αλλά και τελικά με εντελώς μεγαλύτερη δραστηριότητα από ότι η δική μας εδώ. Οπότε θέλω να το αφήσουμε αυτό ως κομμάτι σε πολύ λίγο, γιατί θα μας οδηγήσει και στη σχέση δημόσιο-ιδιωτικού τομέα, όπου και εδώ υπάρχει διαφορετική προσέγγιση ανάλογα με το πού θα καταλήξει το έργο, στα χέρια και στη διαχείριση πιανού. Θέλω, αφού τοποθετηθήκατε για τη σημασία, κύριε Χατζημπύρο, θα έρθω σε εσάς, τη σημασία της συμμετοχικότητας, το περιθώριο σαφώς που υπάρχει για να δοθούν κίνητρα και να ενθαρρυνθούν και οι δύο πλευρές για έναν πιο συμμετοχικό πολίτη, για την αξία της συμμετοχικότητας, τον ακτιβισμό και ούτω καθεξής. Να έρθουμε και στο κομμάτι της προσβασιμότητας. Της προσβασιμότητας και της ισότητας, άπαξ και δημιουργηθεί ο δημόσιος χώρος. Ιδανικά με τη συμμετοχή του πολίτη ή με τις παρούσες συνθήκες τις οποίες περιγράψατε και οι οποίες διαφέρουν από λαό σε λαό. Είναι ίση η πρόσβαση όλων των πολιτών ή με ποιο τρόπο επιτυγχάνεται. Και όταν λέω όλων των πολιτών, εννοώ ανεξαρτήτως φύλου, εθνικότητας, αν πρόκειται για ανθρώπους με αναπηρία, για τον οποιοδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Για όλους εκείνους που, το σύνολο των οποίων μάλλον είναι και το δημόσιο. Ερώτησε εμένα. Όλους. Ναι. Και στον κύριο Χατζηπύρο για να τοποθετήσετε συνολικά. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να επανέλθω λίγο πιο πριν στο δημόσιο χώρο, στον πολίτη. Αλλά να μας απαντήσετε συνολικά και να πάμε και στο κομμάτι της πρόσβασης και της προσβασιμότητας. Ναι, και για την προσβασιμότητα. Για όλα αυτά, εγώ έχω μία απάντηση. Ο πρώτος και ο τελευταίος υπεύθυνος είναι ο πολίτης. Ούτε πολιτεία,
ούτε κυβέρνηση. Όλα αυτά τα φτιάχνει ο πολίτης, εάν θέλει, και δεν τα φτιάχνει αν δεν θέλει. Χάρηκα πολύ που ακούστηκε η λέξη εθελοντισμός, διότι νομίζω ο ακτιβισμός είναι ένα είδος εθελοντισμού. Δηλαδή, αφήνει κανένας τις ιδιωτικές του ασχολίες που προσπαθεί να βιοποριστεί, να κερδίσει κτλ. Και ασχολείται με το δημόσιο χώρο στον ακτιβισμό. Πολύ ευρύτερα και με πολύ περισσότερους τρόπους το κάνει στον εθελοντισμό. Θέλω να διαφωνήσω με την ιδέα του εθελοντισμού που σημαίνει ότι ασχολούνται κάποιοι εθελοντές με μια δραστηριότητα, όπως ας πούμε με ένα μουσείο, με ένα αρχαιολογικό χώρο ή με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Οπωσδήποτε υπάρχει αυτή η μορφή εθελοντισμού. Υπάρχει όμως κάτι πολύ ευρύτερο, ο εθελοντισμός όπου κινητοποιείται ο καθένας από εμάς σε μικρά πράγματα κάθε μέρα. Ας πούμε ο εθελοντισμός το να βάζουμε τα ανακυκλώσιμα σκουπίδια μας στον κάδο της ανακύκλωσης και όχι σε άλλον. Δεν είδα ούτε εθελοντισμό, ούτε ακτιβισμό στη χώρα μας και λυπάμαι στο θέμα της πανδημίας. Δηλαδή, ακόμα και το να παρατηρήσουμε τον διπλανό μας που δεν φοράει μάσκα είναι ένας εθελοντισμός. Και δεν το συνάντησα ούτε μία φορά όλους αυτούς τους μήνες. Εκεί δείχνει ο πολίτης το πώς ενδιαφέρεται για τον δημόσιο χώρο, άρα τελικά για την πολιτική. Και επιτρέψτε μου να αναφέρω πολύ σύντομα ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, πάλι από τη Φιλανδία, σε μια άλλη επίσκεψη οργανωμένη, μας πήγαν με ένα λεωφορείο σε ένα πολιτιστικό χώρο δικό τους, γιατί αυτοί δεν έχουν αρχαιότητες, αλλά πολιτιστικός χώρος ήταν το σπίτι του Σιμπέλιους, που είναι ο εθνικός συνθέτης της Φιλανδίας. Το σπίτι περιβαλλόταν από ένα πολύ μεγάλο κήπο. Το λεωφορείο σταμάτησε στην είσοδο του κήπου, δεν μπήκε μέσα, κατεβήκαμε και περπατήσαμε περίπου 10 λεπτά, 1 τέταρτο μέχρι να φτάσουμε στο σπίτι που έχει γίνει μουσείο. Έτυχε να περπατάω δίπλα στον οδηγό του λεωφορείου, ο οποίος ήταν καπνιστής και μόλις βγήκε από το λεωφορείο το πάρκαρε, άναψε τσιγάρο και το κάπνιζε περπατώντας. Το τσιγάρο όμως τέλειωσε πολύ πριν τελειώσει ο δρόμος και αυτός το κράταγε στο χέρι του και κοίταγε ανήσυχα αριστερά και δεξιά. Περπατήσαμε άλλα 10 λεπτά και ο οδηγός κρατούσε το αποτσίγαρο στο χέρι, μέχρι ότου φτάσαμε στο μουσείο όπου είχε το κατάλληλο χώρο για να το ρίξει. Αυτό, αγαπητοί φίλοι, είναι εθελοντισμός, αυτό είναι πολιτικός πολιτισμός, αυτό είναι το θεμέλιο που φτιάχνει μια κοινωνία. Εάν δεν το έχουμε αυτό, δεν διορθώνονται τα πράγματα, φοβάμαι. Και αν δεν το έχουμε αυτό, κινδυνεύουμε να μην τελειώσουμε και με την πανδημία. Ευχαριστώ. Κύριε Καλαντίδη, θέλετε να τοποθετηθείτε αναφορικά με το ζήτημα της προσβασιμότητας? Ναι, νομίζω ότι στη ζυγαριά είναι το ένα, δηλαδή το 50% είναι η συμμετοχικότητα, πόσο απαραίτητη είναι, και το άλλο 50% όμως και είναι και η ισότιμη προσβασιμότητα. Πάνε μαζί. Δεν είναι καν δύο διαφορετικά πράγματα. Συμμετέχω σε αυτό στο οποίο έχω πρόσβαση και αντίστροφα αποκτώ πρόσβαση μέσα από τη συμμετοχή μου. Έτσι. Μήπως να διαχωρίσουμε λιγάκι ανάμεσα σε μία καθαρά υλική προσβασιμότητα, πώς είναι φτιαγμένοι οι χώροι, τα υλικά τους, τα σκαλοπάτια τους, οι ράμπες, η δυνατότητα να διαβαστούν κείμενα από κάποιον που δεν μπορεί να διαβάσει, η δυνατότητα να διαβαστεί ένα κείμενο, να δει κάποιος κάτι το οποίο όταν δεν μπορεί να ακούσει κλπ. Όλα αυτά που έχουν άμεση σχέση με την υλικότητα των πραγμάτων. Υπάρχει μια δεύτερη προσβασιμότητα, η οποία είναι αυτό που έλεγα πριν, άρρητοι κανόνες. Και δεν είναι απλώς ότι το πάρκο, δεν ξέρω αν κλείνει αυτό το πάρκο, αλλά το πεδίο Άρεος κλείνει όταν πέσει η νύχτα. Άρα υπάρχει ένας κανόνας που λέει από τις 10 το βράδυ δεν είναι προσβάσιμο. Όμως, και να μην ήταν να κλείδωνε τη νύχτα, εσείς σαν γυναίκα θα περνούσατε τη νύχτα με το πεδίο Άρεος? Εγώ ως άντρας δεν θα πέρναγα.
Έτσι. Άρα υπάρχουν κάποιοι κανόνες στο τι είναι προσβάσιμο και τι δεν είναι προσβάσιμο. Τους ξέρει κανείς άρρητα αν είναι στη χώρα του και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά όταν βρεθούμε έξω, που νιώθουμε ανασφαλείς σε δημόσιους χώρους, γιατί δεν ξέρουμε να τον διαβάσουμε. Είναι κάτι που κινδυνεύω εδώ ή είμαι ασφαλής. Ή ακόμα και αν έχει και άλλους συνανθρώπους εκεί, μπορεί ακόμα και το βλέμμα να είναι εκείνο το οποίο σε διώχνει. Θα έρθω σε αυτό. Απλώς θέλω να πω ότι το πρώτο έχει σημασία γιατί μας ενδιαφέρει η χώρα να είναι και ασφαλής. Και έχουμε μια τεράστια συζήτηση και στην πολεοδομία και στη διαχείριση των χώρου. Το ίδιο θέμα είναι που έχει σχέση με την ασφάλεια στο δημόσιο χώρο. Που δεν είναι μόνο η αστυνόμευση, είναι και η αστυνόμευση, αλλά είναι και ο σχεδιασμός. Πώς σχεδιάζουν τα φώτα, πώς σχεδιάζουν το πράσινο και όλα αυτά τα πράγματα. Και αυτό αλλάζει ξεκάθαρα την προσβασιμότητα. Υπάρχουν όμως και άλλα πράγματα. Υπάρχουν συγκεκριμένοι δημόσιοι χώροι, και στην ίδια πόλη να το σκεφτεί κανείς, που κάποιες πρακτικές επιτρέπονται ή κάποιες δεν επιτρέπονται. Δηλαδή, αν βρεθώ με το λάθος χρώμα δέρματος στη λάθος γειτονιά της Αμερικής, μπορεί να με σκοτώσει ο αστυνομικός. Το είδαμε να συμβαίνει. Όχι γιατί έκανε κάτι παράνομο. Έτσι. Για το λάθος, δηλαδή, ξαφνικά υπάρχει ένας άρρητος κανόνας που λέει για το τάδε χρώμα δέρματος αυτός ο χώρος δεν είναι προσβάσιμος. Για τις γυναίκες είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Υπάρχουν δρόμοι στην Αθήνα που σαν γυναίκα θα δυσκολευτείς πάρα πολύ να την περάσεις, γιατί νιώθεις δυσάρεστα από τα βλέμματα, τα συγκεντρωμένα βλέμματα των ανδρών. Το καφενείο του χωριού σχεδόν ήταν ένας τέτοιος χώρος που σε απέκλειε με κάποια έννοια. Σκεφτείτε ένα ζευγάρι ανδρών οι οποίοι περπατάνε χέρι-χέρι στην πόλη, σε κάποιες γειτονιές της πόλης και κινδυνεύουν. Δηλαδή, αυτό δημιουργεί μια προσβασιμότητα και μια πόλη προσβάσιμη σε όλους είναι μια πόλη η οποία πάρα πολύ ξεκάθαρα πρέπει να σκέφτεται κανείς όλους αυτούς τους αποκλεισμούς. Και είναι ευθύνη δική μας μετά, ως πολεοδόμων ή πολιτικών και οτιδήποτε άλλο, με κάποιο τρόπο να τους σκεφτόμαστε και να τους κάνουμε και εμφανείς αυτούς τους αποκλεισμούς, για να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα πράγματα. Θέλω να πω ότι πριν από λίγες ημέρες, αυτές τις παράλληλες συζητήσεις που ανοίγουν οι διάλογοι στο Clubhouse, αξιοποιώντας αυτό που έλεγα και νωρίτερα, κάθε νέο κανάλι επικοινωνίας και έκφρασης δημόσιας, άνοιξε και για τα Android πια, οπότε λίγο νιώσαμε καλύτερα, συζητήθηκε το ζήτημα της προσβασιμότητας κυρίως στους ανθρώπους με αναπηρία. Εκεί, η άλλη μεγάλη παγίδα είναι ότι εξαντλείται όλη η συζήτηση στις ράμπες, για παράδειγμα. Ενώ μία περιγραφή από το πώς αντιμετωπίζεται συνολικά από την πολιτεία, πώς δημιουργείται η κουλτούρα στην ίδια την οικογένεια και πώς καθορίζεται η καθημερινότητα ενός ανθρώπου, ενός συμπολίτη μας, που τελικά αποφασίζει ξεκάθαρα κάποιος άλλος για τις επιλογές του ή της, δείχνει στο ευρύτερο δημόσιο, στη ζωή του την ίδια και στην δραστηριότητά του ως πολίτης και στην απόλαυση, τελικά τι μπορεί να απολαύσει ως πολίτης από το δημόσιο, πόσα περισσότερα εμπόδια από το να εξαντλείται η συζήτηση μόνο στις ράμπες υπάρχουν. Έχουν έρθει ήδη αρκετά ερωτήματα και βέβαια έχει μπει και ένα επιπρόσθετο θέμα, το ζήτημα των εμβολιασμών. Και αν αυτό επηρεάζει ή θα πρέπει να επηρεάσει τη θέση των πολιτών στο δημόσιο χώρο, θα το βάλουμε στη συνέχεια. Θέλω να παρακολουθήσουμε σε αυτό το σημείο τα όσα μας είπε ο Έρικ Κλίνενμπεργκ, είναι κοινωνιολόγος, είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης. Έχει μια ενδιαφέρουσα προσέγγιση γύρω από την οποία μας παραχώρησε μια συνέντευξη για τη σχέση του δημόσιου χώρου και της κοινωνίας και για την αξία, για να έρθουμε στη συνέχεια, κυρία Φιλιπποπούλου, όχι μόνο στο να φτιάχνουμε όμορφους χώρους, αλλά στο να φτιάχνουμε λειτουργικούς χώρους, οι οποίοι θα αναπτύξουν ουσιαστικά ζωή μέσα τους και η συνέχεια θα δοθεί από αυτή τη ζωή και όχι μόνο από τον αρχιτέκτονα, για παράδειγμα, που θα φτιάξει ένα πολύ ωραίο χώρο, αλλά τελικά δεν θα κατοικείται από κανέναν. Να τον παρακολουθήσουμε και να γυρίσουμε με τα σχόλιά σας. Eric, thank you very much for this interview. I would like to start with your book. In your most recent book, called Palaces for the People, you underline the interdependent relationship between public space and communities. Can you explain why this connection between the two is so strong? Well, first, thank you again for having me. I wish I could be in that public space with you. And I guess if you think about what it feels like to be right there, right now,
and contrast that with how it's felt to be home over the last year plus, you start to feel, I think, what it means to have community build in a shared space. It's in a shared space that you get a sense of what it means to forge something that goes beyond yourself, your family. It's the kind of nurturing ground for a common project like a city or a nation. And so the argument in my book is that a shared space, a public space, is an essential part of modern democratic life. How Western culture has managed public space in the modern era? And actually, what do you think should be done differently? There's not one kind of public space that stands as the model, but I think the ideal public space is open, it's accessible to everyone. The best public spaces are welcoming. They have a way of dignifying people who walk into them, right? When you walk into a public space that's beautiful and well-maintained and that seems to want you there, it makes you feel good as a person, right? Because it tells you you live in a society that cares about that shared experience. Beauty is not just for people who have the most money. And also, those kinds of public spaces can open you up so that you feel more comfortable engaging in conversation with your neighbors or with strangers. That's been our big challenge, is too many parts of Western society have been exclusive and segregated and have cut people off from those places so they don't feel at home. You know, one of my favorite public spaces is the library. And one of the reasons I love the library is because it has that principled commitment to openness, but also because once you're there, it's not like because you're a scholar, you have a special claim to your place at the table. Whoever's at the table gets to stay at the table. It's not like because you're from a family that's been in the neighborhood for a long time, you can keep the book longer than everyone else. You know, we all share the book for the same amount of time. And so we've constructed a physical public space that allows everyone a chance. And that's the beauty of that vision. And I think it's important to remember that because, you know, we live at a time when global inequality is so apparent. You know, it's apparent in so many things, including, you know, how we've made it through this pandemic or not, with some people having access to a vaccine and other people living in countries that don't have it. So the pandemic lives on for longer. And we have to think about those issues of equality and inequality when it comes to public spaces as well. Could you give us a few examples from around the globe, I mean, where social infrastructure had a positive or negative impact on the interaction of members of the society? So one of my favorite examples of great 21st century social infrastructure is in Singapore. You know, Singapore doesn't rank all that high when it comes to democracy, but it has done some incredible work to think about how to build social infrastructure along waterfront areas that are very vulnerable to catastrophic storms for climate change. And so in the process of protecting the coast and becoming more ecologically sustainable, Singapore has also built out a brand new set of public spaces on the waterfront that give people a chance to be together, to be social, to appreciate the beauty of their ecosystems and also the vulnerability of them. They've basically taken the chance to deal with climate change as a chance to build social resilience at the same time. And I've seen a number of cities around the world begin that process of saying, when we build for climate change, we're not just going to build walls, we're going to build bridges and parks and plazas that help us manage water, but also be together. I think it's important to recognize that the big expensive social infrastructures are one thing, but you can actually dramatically improve the life of a neighborhood just by taking an abandoned piece of land and converting it into a pocket park or a small playground. There are all kinds of smaller scale investments that we can make in communities that can dramatically improve the quality of civic life. What are the international trends, let's say, concerning public space management today? Well, it's a big world, right? So the international trends vary. And so, you know, there are places on Earth where the government has resources and we're seeing very expensive investments in new infrastructures. You know, so for instance,
Canada has been investing aggressively in libraries. Singapore, as I said, has been investing in these public parks along the waterfront. Then there's the reality of the developing world, where it's very difficult to find resources for big social infrastructure projects. And a lot of the work comes, from the grassroots at the community level and can be, quite modest. So there are terrific projects, for instance, where you see, in favelas or shanty towns in Latin America, a community that's surrounded by polluting industries might create a football field or a informal play space for children. And they work very well socially insofar as they bring people together. But unfortunately, they don't really bridge those communities to other parts of the city because they're places that a lot of people avoid. And in many cases, they're very exposed to things like polluted air. And so they wind up being a little bit dangerous. And so I think the challenge, in the developing world and also in the developed world is to create places that don't just work as sites for bonding, where, people from the same group can bond together even more closely, but that also work for bridging, right? And when we live in a diverse society, a multicultural society, a multi-ethnic society, a society that can often be polarized, the challenge for us, I think, is now to try to put the pieces back together and develop some kind of a common vision, a sense of linked fate. And that, I think, is the challenge of the 21st century. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Έδωσε πολύ τροφή για σκέψη στη σημερινή μας θεματολογία και στην ομάδα εργασίας, ενώ όσο προετοιμαζόμασταν για τη συζήτηση γύρω από το δημόσιο χώρο. Και επειδή ο χρόνος περνά και θέλω να ανοίξουμε τις ερωτήσεις από εσάς που είστε εδώ, αλλά και από τις ερωτήσεις που μας έχουν έρθει διαδικτυακά, θέλω να ρωτήσω αν έχετε κάποιο πολύ σύντομο σχόλιο να κάνετε στα όσα μόλις ακούσαμε. Διαφορετικά να μπούμε σιγά σιγά στο κομμάτι σχέσης, σύμπραξης, δυναμικής, αποτελεσμάτων που ήδη ίσως έχουν φανεί ανάμεσα στο δημόσιο και τον ιδιωτικό χώρο. Εδώ πέρα υπάρχουν δύο προσεγγίσεις, οι οποίες ξεκινούν από μία βάση, ότι ο ιδιώτης συνεργάζεται με το δημόσιο, δημιουργείται ένα έργο, αλλά όλα διαφοροποιούνται, κύριε Καλαντίδη, ανάλογα με το σε ποιον θα καταλήξει η διαχείριση αυτού του έργου, σωστά? Ναι, και πάλι μπαίνουμε στο αρχικό διαχωρισμό που κάναμε. Άλλο είναι το ζήτημα του ιδιοκτήτη και άλλο είναι το ζήτημα της πρόσβασης, του κοινόχρηστου χώρου, όταν μιλάμε για δημόσιο χώρο. Το ζήτημα της διαχείρισης είναι τεράστιο και είμαι σίγουρος ότι μπορείτε να πείτε κάτι παραπάνω, γιατί ήσασταν σε ένα φορέα διαχείρισης ενός τεράστιου πάρκου και πολύ σημαντικού πάρκου. Αλλά επειδή η δουλειά μου είναι η διαχείριση, η αστική διαχείριση, έτσι λέγεται, και η έδρα στο Πανεπιστήμιο, έχουμε δει πως έχει τεράστια σημασία με ποιον τρόπο λειτουργεί στο τέλος αυτή η διαχείριση. Ποιος αναλαμβάνει να την κάνει? Είναι ένας αμιγός ιδιωτικός φορέας? Είναι ένας φορέας ο οποίος αποτελείται από κάποιο μεικτό σχήμα που κράτος και ιδιώτης μπαίνουν μαζί? Είναι ένας ακόμα πιο μεικτός φορέας που κράτος, ιδιώτης και κάποιοι πολίτες μπαίνουν όλοι μαζί και διαχειρίζονται? Δηλαδή μπαίνει και κοινότητα στη μέση. Και η δική μας εμπειρία από τη δική μας έρευνα είναι ότι ουσιαστικά όσο πιο διευρυμένος είναι αυτός ο φορέας διαχείρισης, τείνει να γίνει και πιο επιτυχημένος, γιατί με αυτόν τον τρόπο είναι πιο συμπεριληπτικός, μπορεί να βάλει περισσότερες ομάδες μέσα του. Και νομίζω αυτό μπορούμε να το σκεφτούμε λιγάκι σαν ένα γενικό κανόνα, αυτή την ιδέα της συμπερίληψης, ακόμα και στη διαχείριση ενός χώρου. Επειδή είναι μαζί μας στη συζήτηση ο πρόεδρος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ο κύριος Δρακόπουλος, αν θέλετε θα ήταν πολύ πολύτιμο να ακούσουμε την προσέγγιση ενός φιλανθρωπικού οργανισμού, ο οποίος μάλιστα συμπράττει με το δημόσιο όχι μόνο μιας χώρας,
αλλά διαφόρων και διαφορετικών χωρών, για να δούμε και τη διαφορετική προσέγγιση η οποία απαιτείται, για να επιστρέψουμε σε αυτό που είχατε πει εξ αρχής, κυρία Φιλιπποπούλου, ότι πρέπει να σεβόμαστε και να ακούμε τη διαφορετικότητα κάθε λαού. Αν μπορούμε να πάμε ένα μικρόφωνο, παρακαλώ πολύ, θα ήταν χρήσιμο. Κυρία Φιλιπποπούλου, στο ενδιάμεσο μπορούμε να σας ακούσουμε εσάς πάνω στη συνεργασία ή τη σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού. Μολονότι η μεγαλύτερη εμπειρία επαγγελματική υπήρξε στο δημόσιο, αλλά επειδή έχω δουλέψει και στον ιδιωτικό τομέα, πιστεύω πάντα ότι η συνεργασία των δύο κάνει καλό. Διότι η εμπειρία μου δείχνει ότι το μεν δημόσιο, όταν κλείνεται στον εαυτό του, τουλάχιστον το ελληνικό δημόσιο, όταν κλείνεται στον εαυτό του, γίνεται πάρα πολύ εσωστρεφές, πάρα πολύ αυτοαναφορικό, και αυτό δεν είναι καλό, γιατί θεωρητικά το δημόσιο πρέπει να είναι ανοιχτό στην κοινωνία και να είναι υπηρέτης της κοινωνίας. Γι' αυτό το έχουμε. Δεν το έχουμε για να υπάρχει ως αυτός σκοπός. Το έχουμε για να μπορεί να λειτουργεί καλύτερα η όλη κοινωνία. Όταν λοιπόν αυτό κλείνεται και έχει κάποια στεγανά, ούτε δουλεύει καλά, αλλά δημιουργούνται προβλήματα και στον ιδιωτικό τομέα. Αυτό είναι προφανές. Απ' την άλλη μεριά, και ο ιδιωτικός τομέας από μόνος του μερικές φορές τείνει να θελήσει να μεγιστοποιεί ορισμένα ωφέλη. Χρειάζεται δηλαδή και εκεί κάποιο φρένο, κάποιον έλεγχο. Δηλαδή χρειάζεται ένας, θα έλεγα, διπλός έλεγχος. Τώρα, αυτό που δεν έχουμε σαν εμπειρία στην Ελλάδα και υπάρχει σε άλλες χώρες, σε σχέση με το δημόσιο χώρο, είναι δημόσιοι χώροι που ανήκουν σε ιδιώτες. Και δεν εννοώ εδώ τον χώρο των malls, εννοώ τον κοινό χώρο των malls. Αλλά, ας πούμε, στο εξωτερικό, σε κάποιες χώρες, υπάρχει η έννοια του χώρου που ανήκει μεν σε ιδιώτη, αλλά ο ιδιώτης αυτός, έχοντας άλλα ωφέλη από την πολιτεία, είναι υποχρεωμένος να τον διαθέτει στο κοινό, να τον διαθέτει ως δημόσιο χώρο και να τον συντηρεί. Αυτό στη χώρα μας ακούγεται λίγο σαν ανάθεμα, για να πω την αλήθεια. Δεν ακούγεται πολύ άσχημα. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί εκεί. Φαίνεται να λειτουργεί καλά, πάντως. Δεν μιλάω για τις λεγόμενες gated communities, που φτιάχνεις μία περιοχή κατοικίας βασικά, και εκεί οι δρόμοι είναι ιδιωτικοί, άρα αν δεν έχεις δικαίωμα να είσαι εκεί, σε πετάνε έξω. Δεν μιλάω για αυτά. Ναι. Είναι τελείως διαφορετικό. Θέλω να πω το εξής. Υπάρχουν πολλά μοντέλα ανά τον κόσμο που μπορούν να βρεθούν και μπορούν να εξεταστούν. Δεν σημαίνει όμως ότι ούτε όλα ότι είναι καλά, ούτε ότι πρέπει εξ ορισμού να αποκλείουμε κάτι, επειδή δεν είναι κάτι που το ξέρουμε. Γενικά έχουμε μία τάση στη χώρα μας να είμαστε πολύ επιφυλακτικοί στο άγνωστο και να τρομάζουμε και να λέμε «Όχι, δεν θέλω αυτό, θέλω αυτό που ξέρω». Έτσι όμως δεν προχωράει ο κόσμος. Τι να κάνουμε. Κύριε Δρακόπουλα. Απλά να πω, ευχαριστώ πολύ, απλά να πω ότι για μένα, και συμφωνώ με αυτά που είπατε όλα, η σύμπραξη είναι σχεδόν μονόδρομος. Παλιά ήταν θέμα επιλογής, τώρα για μένα είναι μονόδρομος. Δηλαδή τα προβλήματα είναι πάρα πολλά και αν δεν δουλέψουν μαζί δεν θα βγει η ζωή. Όσον αφορά το κέντρο πολιτισμού, αυτή ήταν και η ιδέα μας από την αρχή και νομίζω ότι ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα σύμπραξης, όχι μόνο στο τελικό αποτέλεσμα, αλλά και το πώς έγινε. Πώς δόθηκε ο χώρος με τη σύμπραξη όπου εμείς σαν Ίδρυμα το χτίσαμε βασικά και το παραδώσαμε στην ελληνική κοινωνία. Και θυμάμαι πολλές φορές στο τέλος από κάθε καλοκαίρι που μιλάγαμε στον Όστος ή στον κόσμο και λέγαμε αυτό θα δοθεί σε εσάς. Στην αρχή ήταν όλοι λέγανε τι εννοείται. Και νομίζω η έννοια αυτή ότι κυβερνήσεις έρχονται, κυβερνήσεις φεύγουν. Δηλαδή, όπως είπατε, είναι εκεί για να υπηρετούν. Και έχει χαθεί και αυτό το νόημα. Ότι ναι, μεν υπάρχει το λεγόμενο ownership, το οποίο είναι παραπάνω από ιδιοκτησία, διότι συγχρόνως είναι και το τι πρέπει να κάνει κάθε πολίτης. Όχι μόνο να το χαίρεται, να το σέβεται και να το συντηρεί
τον τρόπο του. Και η συντήρηση μπορεί να γίνεται και απλά με το να πηγαίνεις, να το προσέχεις και όλα αυτά. Οπότε είναι ένας τρόπος ζωής. Και μέρος του ονείρου του οποίου είχαμε, το πρώτο σκέλος πέτυχε. Το αγκάλιασε ο κόσμος και πηγαίνει πολύ πιο πολύ κόσμος από ό,τι νομίζαμε. Το δεύτερο πολεμιέται ακόμα, το οποίο ήταν πάντα που έλεγα ότι ελπίζω ο τρόπος που δουλεύει το κέντρο πολιτισμού να μπει μέσα στην ελληνική κοινωνία και όχι αυτά τα οποία γίνονται ως τώρα να αρχίσουν να δημιουργούν προβλήματα στο κέντρο πολιτισμού. Είμαστε σε ένα χρόνο πολύ περίεργο, με την έννοια ότι και εμείς επειδή συνεχίζουμε και το βοηθάμε οικονομικά, ότι σε κάποια στιγμή καλό είναι να μην υπάρχουμε. Και το λέω αυτό διότι είναι για το καλό του έργου. Και πρέπει να γίνει πάρα πολλή δουλειά στο αίσθημα ότι όλοι πρέπει και να συνεισφέρουν για ένα πάρκο το οποίο πραγματικά ανήκει στον κόσμο. Δεν ξέρω, αυτά είναι μερικές γενικές ιδέες. Αν έχετε καμιά άλλη ερώτηση από εσάς, πολύ ευχαρίστως. Να σας κάνω μια ερώτηση. Έχετε σκεφτεί τρόπους με τους οποίους θα μπορούν να εμπλακούν οι ίδιοι οι χρήστες αυτού του πάρκου και αυτού του χώρου στο μέλλον του? Ναι, λοιπόν, το πρώτο το οποίο κάναμε και το είχαμε βοηθήσει και οικονομικά και στο να δημιουργηθούν οι members. Και προσπαθούσαμε να τους δώσουμε πολλά ενάσματα, αλλά δεν πέτυχε. Διότι και αυτό είναι θέμα της κοινωνικής εκπαίδευσης που έχουμε και στη χώρα μας και αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει, που κανείς δεν είδε ούτε την ανάγκη, ούτε ότι, δηλαδή όσο πληρώναμε εμείς, που στην αρχή πληρώναμε εμείς για το membership, υπήρχαν αρκετά members. Μετά από λίγο φύγανε. Δηλαδή πρέπει να υπάρξει διπλός δρόμος. Δεν μπορεί να έχεις κάτι τζάμπα. Υπάρχει αυτό στην Ελλάδα, ότι όσο είναι τζάμπα, πηγαίνω, μετά όχι. Και νομίζω ότι είναι μια μεγάλη επένδυση στο μέλλον της κοινωνίας, το πώς μπορεί να προχωρήσει μπροστά η κοινωνία. Αλλά φοβάμαι ότι θα είναι δύσκολο στη συνέχεια. Ελάτε κύριε Χατζηπύρο. Νομίζω ότι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα του πώς η ιδιωτική πρωτοβουλία και η ιδιωτική διαχείριση μπορούν να μεγαλουργήσουν, να φέρουν πολύ σημαντικά ωφέλη στην κοινωνία. Αλλά, όπως είπατε, η κοινωνία δεν είναι ακόμα έτοιμη για να λάβει την ευθύνη και να το διαχειριστεί μόνη της. Λοιπόν, κρατήστε καλά αυτό που έχετε, διότι θα ήταν κρίμα να χαλάσει. Έχω την προσωπική εμπειρία που ανέφερε ο κύριος Καλαντίδης προηγουμένως από το Εθνικό Πάρκο Σχοινιά Μαραθώνα, στο οποίο ήμουν επί 6,5 χρόνια πρόεδρος, ο πρώτος πρόεδρος. Και εκεί είναι μια βέβαια δημόσια πρωτοβουλία, η οποία όμως ήταν νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, είχε ιδιωτική διαχείριση και θα μπορούσε να αναπτυχθεί σε κάτι το οποίο να το στηρίζει η κοινωνία και να το χρηματοδοτεί και η κοινωνία και να βγάζει και τα λεφτά του. Είχε γίνει και μία μελέτη οικονομική που έλεγε ότι αυτό είναι εφικτό. Είχαμε όμως μία τραγική απογοήτευση, η οποία έχει σχέση με την προσβασιμότητα που συζητούσαμε προηγουμένως. Δεν ξέρω, φαντάζομαι πολλοί από εσάς θα έχετε πάει στο Σχοινιά Μαραθώνα. Είναι ένας τελείως επίπεδος χώρος. Σπάνιο για ένα φυσικό πάρκο να είναι τελείως επίπεδο. Τι σημαίνει επίπεδο? Σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ ελκυστικό για ανθρώπους που έχουν δυσκολίες να περπατήσουν, ανθρώπους με καροτσάκια, ανθρώπους με προβλήματα όρασης κτλ. Πέρα λοιπόν από τις οικογένειες με παιδάκια κτλ. Θα μπορούσε να έχει πάρα πολλούς, δεκάδες χιλιάδες τέτοιους επισκέπτες από όλη την Αθήνα. Λοιπόν, ποια ήταν η απογοήτευση? Ότι συζητώντας αυτό με την τοπική κοινωνία, με την τοπική αυτοδιοίκηση και με ανθρώπους που συζητούσαμε ιδιαιτέρως και τους λέγαμε την ιδέα, δεν υπήρξε η παραμικρή υποστήριξη αυτής της ιδέας. Κανένας δεν ενδιαφέρθηκε
για να αναπτυχθεί εκεί μια δραστηριότητα όπου δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι με αναπηρίες διαφόρων ειδών από όλη την Αττική θα μπορούσαν να πάνε και να χαρούν τη φύση και φυσικά να αφήσουν και κάποιο οικονομικό όφελος στην περιοχή. Νομίζω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς ως κοινωνία είμαστε σε αυτά τα θέματα, όχι μόνο των ατόμων με αναπηρία, αλλά και στα θέματα της εθελοντικής διαχείρισης για το κοινό καλό, είμαστε πάρα πολύ πίσω. Και βέβαια είναι κοινός τόπος να πω ότι μόνο η παιδεία μπορεί να διορθώσει αυτό το πράγμα. Επειδή το ερώτημα που είπα πριν, το οποίο έχει ήδη απαντηθεί, αλλά μας ξαναρωτά ο φίλος ή η φίλη, έχει απαντηθεί από όλους σας, το ξαναθέτω. Και έρχομαι σε εσάς, κυρία Φιλιπποπούλου, να το απαντήσετε, γιατί το έχετε θίξει αρκετά, ή κύριε Καλατίδη, αν θέλετε εσείς, για να πούμε λίγο στο κομμάτι της αρχιτεκτονικής. Μας δίνει και ωραία πάσα, ουσιαστικά, το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρος, μεταξύ όλων των άλλων, κυρίως και για το παράδειγμα της βιβλιοθήκης, που λέγαμε νωρίτερα. Βάζω όμως στην κουβέντα αυτό το ερώτημα για να απαντηθεί σύντομα, μεν πιο εύστοχα, εάν δεν έχει γίνει κατανοητό, επειδή έχουμε αυτή την επίμονη επικοινωνία και ευχαριστούμε τον φίλο ή τη φίλη. Θεωρείτε πως αυτή η απαξίωση απέναντι στους δημόσιους χώρους οφείλεται στο σχεδιασμό και τη διαχείριση ή στην κουλτούρα του Έλληνα πολίτη? Η πρώτη απάντηση είναι και στα δύο. Διότι... Αλλά πριν από αυτό θα ήθελα να πω κάτι στον κύριο Δρακόπουλο. Κύριε Δρακόπουλο, φοβάμαι ότι θα βρείτε πολύ μεγάλη δυσκολία σε αυτό που θέλετε, δηλαδή στην αυτοχρηματοδότηση ουσιαστικά του πάρκου, και ομολογώ ότι έχω ένα δικό μου παράδειγμα. Πριν από χρόνια είχα πάει στην Ιαπωνία και με φιλοξενούσε μια οικογένεια και με πήγαν για να με περιποιηθούν σε ένα πλαϊνό στο σπίτι τους πάρκο. Πριν μπούμε λοιπόν, τους είδα και πληρώσαν εισιτήριο. Και εγώ τα χάσα. Συνηθισμένη Ελληνίδα, εμείς στα πάρκα ποτέ δεν πληρώνουμε εισιτήριο, ποτέ δεν έχουμε σχέση με το οικονομικό θέμα της συντήρησής τους. Και είπα, πληρώνετε εισιτήριο γιατί είναι ιδιωτικό το πάρκο? Όχι, μου λένε είναι δημόσιο. Και γιατί πληρώνετε εισιτήριο, τους είπα. Και η απάντηση ήταν, με την ίδια έκπληξη που είχα εγώ σε αυτό, με την ίδια έκπληξη η Ιαπωνέζα φίλη μου είπε το εξής. Μα αν δεν πληρώσουμε, πώς θα πληρωθεί ο κυπουρός που το συντηρεί? Λοιπόν, καταλάβατε, είναι μια ολόκληρη κουλτούρα, μια ολόκληρη συνήθεια που έχουμε. Και πηγαίνω στο θέμα που με ρωτήσατε, κυρία Μπουρδούκου. Ο σχεδιασμός του δημόσιου χώρου, πράγματι, και όχι μόνο ο σχεδιασμός, θα έλεγα και η κατασκευή. Γιατί μερικές φορές, επειδή η λέξη σχεδιασμός έχει πολλές έννοιες, η μεν πρώτη, ας πούμε, μελέτη, το πρώτο σχέδιο είναι, θα έλεγα, συμπαθητικό, αλλά μετά η κατασκευή είναι κακή και βεβαίως υποφέρουμε όλοι, τα πεζοδρόμια είναι γνωστά, σε τι χάλη βρίσκονται, τα πάρκα μας το ίδιο, δεν είναι τόσο... Επομένως, όντως ο σχεδιασμός έχει προβλήματα. Τώρα, στην προσβασιμότητα, πρέπει να πούμε ότι γενικά όταν λέμε προσβασιμότητα στην Ελλάδα, επειδή είμαστε πολύ πίσω σε αυτό το τομέα, συνήθως έχουμε το μυαλό μας στους ανθρώπους με αναπηρία. Και εννοώ την αναπηρία μετακίνησης, διότι υπάρχουν και άλλες αναπηρίες. Υπάρχουν οι τυφλοί, υπάρχουν οι άνθρωποι που δεν ακούν, υπάρχουν πάρα πολλοί. Λοιπόν, παρόλο που πρέπει να πούμε ότι έχουν γίνει κάποια βήματα, ας μην είμαστε αχάριστοι, έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες σε αυτό το τομέα, υστερούμε πολύ. Και υστερούμε στο εξής, ότι μπορεί να έχει γίνει, δεν υπάρχει ένας ολικός σχεδιασμός ή ολική αντιμετώπιση. Δηλαδή, τι να το κάνω να έχει, παραδείγματος χάρη, το πάρκο τρόπο να πάει ο άνθρωπος με το καροτσάκι, αν μένει λίγο πιο μακριά και πρέπει να μπει σε λεωφορείο για να πάει και το λεωφορείο δεν μπορεί να μπει. Ακριβώς αυτό είναι και το περιεχόμενο της συζήτησης που κάναμε και γι' αυτό κάναμε μια συζήτηση μόνο για αυτό το θέμα και μόνο για το συγκεκριμένο ζήτημα. Και πώς τελικά το εμπόδιο γίνεται και καταλήγει να είναι η αναπηρία εν τέλει, αντί να λύνει τα εμπόδια που η ίδια η πολιτεία και ο σχεδιασμός πρακτικά βάζουν στον κάθε συμπολίτη μας. Θέλω να έρθουμε στο κομμάτι της αρχιτεκτονικής που μας δημιουργεί μία άλλοτε οικειότητα ή άλλοτε, ίσως πιο σύνηθες είναι το δεύτερο σκέλος κυρίως στην Ελλάδα, μια απόσταση.
Πρέπει να έχω σκοπό για να πάω στη βιβλιοθήκη. Δεν θα στρίψω αυθόρμητα να μπω στη βιβλιοθήκη. Πρέπει να έχω ένα σκοπό για να πάω σε κάποιο μουσείο. Δεν θα μπω τόσο αυθόρμητα σε ένα μουσείο. Δηλαδή, ή θα συμμετέχω σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα, πιθανότητα θα είμαι μαθήτρια ακόμα, ή θα είμαι μαζί με κάποιο group και για κάποιο στοχευμένο. Δεν θα βγει όμως. Δεν υπάρχει αυτή η οικειότητα στην οποία αναφερθήκατε νωρίτερα. Θα πάω από το παρόν στο παρελθόν λίγο για να το εξηγήσουμε. Για να τελειώσω αυτό που έλεγα για τη Φιλανδική Βιβλιοθήκη. Πράγματι, έχει μια πολύ μεγάλη επιφάνεια πρόσωψης με γυαλί, ώστε να συμμετέχει, ενώ απ' έξω είναι μια πλατεία, επομένως ο άνθρωπος που περνάει βλέπει τι γίνεται μέσα, άρα νιώθει ότι είναι ένας χώρος που μπορεί να πάει. Πραγματικά ένας δημόσιος χώρος. Το αν είναι πολύ φιλόξενο σε σχέση με αυτά που είπα, το ανακαλύπτει μέσα. Αλλά πάντως, σε πρώτη φάση, δεν νιώθει την απόσταση. Αντίθετα, στα παλιά κτίρια, που πάλι υπήρχε κάποιος σκοπός, υπήρχε κάποια ιστορική αιτία γι' αυτό, τα παλιά κτίρια και βιβλιοθηκών και μουσείων ήθελαν να εμπνεύσουν από πλευράς αρχιτεκτονικής σεβασμό. Σκάλες. Το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο που είπαμε έχει σκάλες. Να νιώθεις ότι πρέπει να ανέβεις κάπου, γιατί εκεί είναι κάτι πολύ σοβαρό. Δεν είναι κάτι που να αφορά την καθημερινότητά σου, άνθρωπε, πολίτη. Είναι κάτι διαφορετικό. Η παλιά η Εθνική Βιβλιοθήκη που είναι στο Οδό Ακαδημίας, το ίδιο. Έχει κάτι θεώρητες σκάλες που έτσι τις βλέπεις και λες πώς θα τις ανέβω όλες αυτές. Άρα δεν είναι λάθος. Στην εποχή που φτιάχτηκαν, έτσι φτιάχνονταν τα κτίρια, διότι αυτή ήταν η αντίληψη για τα κτίρια πολιτισμού. Εκείνη την εποχή ο πολιτισμός ήταν ένα προνόμιο. Δεν ήταν κάτι. Τώρα έχει γίνει δικαίωμα. Κάποτε όμως ήταν προνόμιο. Και ασφαλώς και η αρχιτεκτονική το εξέφραζε αυτό. Τώρα, σε σχέση με τον υπόλοιπο δημόσιο χώρο, εννοώ τον υπαίθριο δημόσιο χώρο, εκεί είναι ο καθένας όπως θελήσει. Πρέπει να πω όμως το εξής. Υπάρχει και αρχιτεκτονική, η οποία δεν φτιάχνεται, εννοώ για πολιτιστικά κτίρια, δεν φτιάχνεται για να προσελκύσει τον άλλο να μπει μέσα, αλλά για άλλους λόγους. Για να δώσει ένα τοπόσιμο στην πόλη. Πρέπει να το πούμε αυτό, μια που έχουμε πει τα όλα. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα που έχει δώσει και το όνομά του στο φαινόμενο αυτό είναι το Μουσείο του Μπιλμπάου. Το Μουσείο του Μπιλμπάου, λοιπόν, το οποίο έδωσε και το όνομά του σε αυτό που λέμε Bilbao Effect, το φαινόμενο Bilbao, είναι το εξής. Ένα κτίριο έκανε μία πόλη η οποία παρήκμαζε να ανθίσει. Ένα κτίριο. Ένας θεσμός, ένα μουσείο. Πώς έγινε αυτό? Είναι περίεργο, γιατί μιλάω για το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης του Μπιλμπάου, που είναι μουσείο δεν είναι του Guggenheim ακριβώς, είναι ακτίνα του Guggenheim, ας πούμε. Τι? Ναι, θα το πω γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, το ενδιαφέρον δεν είναι ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό κτίριο της λεγόμενης, αυτό που λέμε, εικονιστικής αρχιτεκτονικής, δηλαδή της αρχιτεκτονικής που θέλει να εντυπωσιάσει. Σχεδιάστηκε με ένα πάρα πολύ από αυτούς που λέμε star architects, το Frank Gehry. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Το ενδιαφέρον είναι πώς η πόλη, γιατί έτσι μιλάμε τώρα για την πόλη, πώς η πόλη αποφάσισε να κάνει μια τεράστια επένδυση, να δώσει όλα τα λεφτά εδώ που τα λέμε, κάπως έτσι ήτανε, για να μπορέσει να βγει από τη μιζέρια. Διότι ήταν μια πόλη πρώην βιομηχανική, πρώην λιμάνι που δεν πήγαινε καλά, ήταν σε μια απόλυτη παρακμή και είπαν τι μας χρειάζεται, να ενδιαφερθούμε περισσότερο για το δημόσιο χώρο. Και λέω για το δημόσιο χώρο, γιατί το μουσείο όταν φτιάχτηκε δεν είχε συλλογή, δεν είχαν πράγματα που θέλαν να τα βάλουν μέσα. Είχαν όμως ένα κράχτη, ένα τοπόσιμο. Είχαν ήδη παραγγείλει, το μετρό τους το έφτιαξε ένας άλλος star architect, ο Φώστερ, το αεροδρόμιό τους ένας τρίτος, ο Καλατράβα, επομένως τους έλειπε όμως κάτι που να τα συνδέει. Το ενδιαφέρον είναι αυτό που είπε εκ των υστέρων ο διευθυντής του Ιδρύματος Guggenheim, ότι του είχαν κάνει την πρόταση και δεν το πολύ ήθελε. Γιατί τότε μιλάμε για τη δεκαετία του 90,
υπήρχε μια έξαρση του αυτονομιστικού κινήματος των Βάσκων, γιατί το Μπιλμπάο είναι στη Βόρεια Ισπανία, στην περιοχή των Βάσκων. Και το φοβόταν λιγάκι, για να πούμε την αλήθεια. Είχε ένα άλλο project πιο ενδιαφέρον στο Σάλτσμπουργκ να κάνει και όταν πήγε, έτσι επειδή το είχαν πει, έκανε το εξής. Αυτό που θα έκανε ο πρώτος επιχειρηματίας, μικρός ή μεγάλος, όταν θέλει να ξεφορτωθεί ένα πελάτη που δεν τον κάνει κέφι. Του ζήτησε πολλά. Του ζήτησε τα πάντα. Δηλαδή, του ζήτησε να πληρώσουν όλο το κτίριο. Με ένα δικό του αρχιτέκτονα, όσο και να κοστίσει. Να του πληρώνουν ενίκιο για τη συλλογή που θα βάζε μέσα. Τα πάντα. Και ήταν το Δημοτικό Συμβούλιο και η Περιφέρεια. Δέχτηκαν τα πάντα. Και τους βγήκε. Είχαν κάνει ένα business plan τις πρώτες χρονιές να έχουν 500.000 επισκέπτες και είχαν 1 εκατομμύριο. Η ανάπτυξη αυτή, δηλαδή αυτό δημιούργησε ένα προηγούμενο για τα πολιτιστικά κτίρια διεθνώς. Η Κίνα, όπου θέλει να κάνει επέκταση πόλης ή όπου κάνει κάτι τεχνητά νησιά κάτω στη Νότια Κίνα, στη θάλασσα, χτίζει και ένα μουσείο, χωρίς να ξέρει και ακριβώς θα βάλει μέσα. Θέλω να πω το εξής, λοιπόν. Θα μου πείτε αυτό το κτίριο, για να πω την αλήθεια, δεν σε προσκαλεί και τόσο πολύ να μπεις μέσα. Σε προσκαλεί όμως να πας να το δεις. Γιατί όντως είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Άρα υπάρχει και αυτό. Δεν νομίζω ότι απευθυνόταν στην τοπική κοινωνία. Απευθυνόταν στη διεθνή κοινωνία. Άρα υπάρχει και μια τέτοια εκδοχή, ας πούμε, αυτού που λέμε δημόσιος χώρος και πολιτιστικά κτίρια, σε σχέση με την αρχιτεκτονική. Ερώτημα που έχει έρθει διαδικτυακά. Κύριε Καλαντίδη, αν ανατρέξουμε στην ελληνική ιστορία, ο δημόσιος χώρος είχε κυρίαρχη θέση σε διάφορες εκφάνσεις της καθημερινότητας. Γιατί πιστεύετε πως αυτό χάθηκε, τόσο στην οτροπία των πολιτών, όσο και στις προτεραιότητες σχεδιασμού? Είναι ρητορικό να πούμε πως οι σωστά σχεδιασμένοι αστικοί δημόσιοι χώροι ίσως να ενθάρρυναν και να προκαλούσαν σεβασμό και οικειοποίηση. Επειδή δεν είναι ποτέ μονοδιάστατες οι απαντήσεις, δεν είναι το ένα πράγμα το οποίο προκαλεί κάτι άλλο και οι πολίτες δεν ζουν σε φούσκες. Δεν έχουμε ή δεν έχουμε μια κουλτούρα. Η κουλτούρα διαμορφώνεται με κάποιο τρόπο μέσα από την κοινωνία, με τη σχέση μας με την πολιτεία. Όλα αυτά τα πράγματα είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Άρα, άμα θέλουμε να τα ψάξουμε, εγώ θα έψαχνα λιγάκι σε όλα. Δηλαδή, θα έψαχνα στον τρόπο με τον οποίο έχει συγκροτηθεί γενικά η ελληνική δημοκρατία σήμερα, με τις δικές της παθογένειες, με την προβληματική δημόσια σφαίρα, κατά τη γνώμη μου, η οποία έχει σχέση με την πολιτική και διάφορα άλλα πράγματα. Θα το ψάξω σε μεγάλο βαθμό σε αυτό που είπε η κυρία Φιλιπποπούλου, είναι αρκετά ενδιαφέρον, τη σχέση που έχουν οι Έλληνες με την οικογένεια και τη φατρία, σε σχέση με την κοινωνία που είναι κάτι πολύ πιο αφηρημένο και το οποίο δεν είναι πολύ ο τρόπος οργάνωσης, όχι μόνο ο δικός μας, αλλά και μιας ολόκληρης κουλτούρας από γύρω. Και φυσικά ο πολίτης από εκεί πέρα είναι σε μια συνεχή σχέση και την πολιτεία και με την υπόλοιπη κοινωνία και αυτούς τους κανόνες συμπεριφοράς. Και είναι πολύ ενδιαφέρουσα η ερώτηση, γιατί λίγο πολύ με πάει στο επόμενο, που δεν ξέρω αν σας προλαβαίνω και θέλω να το ρωτήσετε. Αυτό θέτει πάλι το ζήτημα της δικής μας ευθύνης, εμένα ως πολίτη, αλλά κυρίως εμένα ως πολεοδόμου, δηλαδή του ειδικού που θα σχεδιάσει το χώρο. Γιατί εγώ πιστεύω ότι μπορούμε με τον τρόπο που θα σχεδιάσουμε και με τον τρόπο που θα διαχειριστούμε το χώρο. Έτσι, βάζω και τη διαχείριση μέσα και το ζήτημα, ας πούμε, ποιος το διαχειρίζεται είναι σημαντικό. Επηρεάζουμε στο τέλος την κουλτούρα. Δεν θα το επηρεάσω ίσως με το μικρό, θα το επηρεάσω με ένα άθροισμα από πολλά μικρά και πολλά μεγάλα και σε βάθος χρόνου. Αλλά και αυτό θέλει κάτι. Και εμένα αυτό είναι το σημαντικό, να ψάξω να δω τη δική μου ευθύνη ως ειδικός σε αυτά τα πράγματα και αν μπορώ εγώ με ένα άλλο είδους τρόπο σχεδιασμού και διαχείρισης του δημόσιου χώρου να συμβάλλω, ας είναι και με πολλά χρόνια, στο να αλλάξει αυτή η κουλτούρα. Γιατί αν ξεκινήσω και να λέω έτσι είμαστε, ή το έχουμε είτε δεν έχουμε, όλα είναι το άτομο, μπορούμε να βάλουμε και μια πέτρα στο λαιμό μας και να βυτίξουμε στη λίμνη. Πάμε πουθενά. Ναι. Για τη βιβλιοθήκη που λέγατε. Γιατί λέμε καμιά φορά ότι ο πολίτης πρέπει να σέβεται το δημόσιο χώρο. Και εδώ έχουμε κάτι το οποίο για μένα είναι πλέον ξεκάθαρο ότι και ο δημόσιος χώρος πρέπει να σέβεται και τον πολίτη. Και το λέω αυτό γιατί στην περίπτωση της βιβλιοθήκης στο Κέντρο Πολιτισμού,
που δεν είναι απλά μια ερευνητική, αλλά είναι και δανειστική. Και δανειστική σημαίνει βασικά υπάρχει χώρος για να πάει ο κόσμος. Το αγκάλιασαν οι νέοι με ένα καταπληκτικό τρόπο. Τη γεμίσαν τη βιβλιοθήκη. Και η βιβλιοθήκη για μένα δεν έχει ακόμα ανταπεξέλθει στον κόσμο που ήρθε, στον κόσμο που την αγκάλιασε και παραμένει λιγάκι με το παλιό μοτίβο της ερευνητικής και ότι είναι κάτι παραπάνω. Λοιπόν, εδώ γίνεται αυτό το παιχνίδι, το οποίο πρέπει όμως να το κοιτάξουν και οι θεσμοί. Αυτό εννοώ. Ευχαριστώ. Και είναι αυτό που λέγατε νωρίτερα, κυρία Φιλιπποπούλου, ευρύτερα για τους χώρους, όχι μόνο τους πολιτιστικούς, και αναφερθήκατε, αλλά ισχύει ευρύτερα ότι θα πρέπει να γίνουν όλοι οι δημόσιοι χώροι ελκυστικοί για τον οποιοδήποτε πολίτη, είτε θέλει να πάει πιο εξειδικευμένα γιατί είναι ερευνητής, είτε γιατί μπορεί να περάσει μία βόλτα και να πιει έναν καφέ και ενδεχομένως να ξαναπάει και να πάρει μία επιπρόσθετη πληροφορία, να εξοικειωθεί δηλαδή περισσότερο και να έρθει πιο κοντά με αυτούς τους χώρους. Ακριβώς. Δηλαδή, η μεγάλη επιτυχία θα είναι, και αν αυτό γίνει στη βιβλιοθήκη τη νέα του Κέντρου Πολιτισμού, θα είναι μεγάλη επιτυχία, να γίνει στέκει αυτός ο χώρος. Δηλαδή, να πηγαίνεις εκεί και να δίνεις και το ραντεβού με κάποιον άλλον, όχι μόνο δηλαδή για να δανειστείς κάτι, αλλά και να πας γιατί είναι καλό μέρος. Νιώθεις καλά εκεί και κυρίως το νιώθεις δικό σου αυτό το χώρο. Αυτό θα είναι τεράστια επιτυχία που δεν την έχουμε. Πριν από 2 χρόνια είχα πάει ένα ταξίδι στην Ιρλανδία και σε ένα μουσείο εκεί της Υπέθρου μπήκαμε. Ήταν λοιπόν σε μια γωνιά του εκθεσιακού χώρου, υπήρχε μια κόγχη και δίπλα είχε και λίγο τζάμι. Δεν ήταν κανένα πολύ σούπερ κτίριο, μοντέρνο κτλ. Ήταν ένα συμπαθητικό. Ήταν λοιπόν 2 κυρίες ηλικιωμένες, οι οποίες είχαν μπει στο μουσείο, δεν ξέρω, είδανε κιόλας, δεν ξέρω τι είδανε. Καθίσανε λοιπόν για να ξεκουραστούν. Η μία είχε φέρει και το πλεκτό της. Λοιπόν, έπλεκε η κυρία, οι άλλοι ήταν δίπλα φίλοι, μιλούσανε χαμηλά, δεν ενοχλούσαν κανένα. Και να πω την αλήθεια, τις κοίταζα και το ευχαριστήθηκα. Και έλεγα, να, αυτό είναι επιτυχία. Ένας χώρος δημόσιος να μπαίνει και να νιώθει η άλλη άνετα, να φέρνει και το πλεκτό της, γιατί ήρθε να καθίσει να μιλήσει με τη φίλη της. Έτσι τους στέλνουμε τους χώρους. Εγώ τουλάχιστον έτσι τους στέλνω. Και έχετε πει και κάτι άλλο ωραίο και ριζοσπαστικό ταυτόχρονα, αλλά νομίζω ότι τουλάχιστον όσοι έχουμε υπάρξει μαθητές θα το ασπαστούμε, άρα όλοι μας, το εξής. Ότι φυσικά και είναι σημαντικά τα εκπαιδευτικά προγράμματα. Δεν μπορεί να εξαντλούνται όμως όλες οι προσπάθειες προσέγγισης, και αυτό μπορεί να πάει και στους συλλόγους φίλων, εθελοντών, όλες τις κατηγορίες που έχετε θίξει, να μην έχουν μόνο αυτόν τον αποστηρωμένο τρόπο προσέγγισης του κοινού, των νεότερων ή των μεγαλύτερων. Χρειάζεται η εξωστρέφεια, ακόμα και αν δεν έχει το μανδύα τον εκπαιδευτικό, γιατί σίγουρα το περιεχόμενο έχει κάτι εκπαιδευτικό να προσφέρει από μόνο του. Ναι, δεν είναι αυτό μόνο. Καταρχάς, ο διδακτισμός πλέον αποθεί. Δεν είναι μόνο δηλαδή ότι γίνεται εκ των άνω μια διδασκαλία που θυμίζει λίγο σχολείο, είναι ότι αποθεί, διότι πλέον υπάρχουν άλλοι τρόποι επικοινωνίας. Έχουμε το ίντερνετ, έχουμε τα social media. Εννοώ, αυτά όλα δεν είναι ανεξάρτητα από τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο. Λοιπόν, σίγουρα πριν από 40-50 χρόνια, όταν εισήχθησαν τα εκπαιδευτικά προγράμματα σε αυτούς τους χώρους, ήταν μια καινοτομία πάρα πολύ χρήσιμη και σωστή. Τώρα όμως το περιβάλλον άλλαξε, η κοινωνία άλλαξε, άρα και αν θέλουμε να προσελκύσουμε τους ανθρώπους, πρέπει λίγο να τα λάβουμε αυτά υπόψη μας. Χώρια που προσωπικά πιστεύω ότι ο άνθρωπος όταν νιώθει καλά, ακόμη ειδικά ο νέος άνθρωπος με το παιχνίδι κτλ., είναι πολύ πιο ανοιχτός για να μάθει παρά όταν κάθεσαι και του λες θα μάθεις αυτό, εκείνο και το άλλο. Δηλαδή, πώς μαθαίνουμε. Ουσιαστικά, ο καλύτερος τρόπος είναι με την εμπειρία. Ακριβώς. Γι' αυτό και τώρα μιλάμε για την εμπειρία, την πολιτιστική. Δεν μιλάμε για την επίσκεψη. Και ειδικά όταν η πληροφορία είναι αστήρευτη από παντού, χρειάζεται να το νιώσεις για να σου μείνει και να θέλεις να συνεχίσεις. Πάμε να δούμε σε αυτό το σημείο τα όσα έχει πει ο Liam Young, που σας έλεγα νωρίτερα. Θα είναι εδώ τον Αύγουστο στο SNF Νόστος, 25 με 29 Αυγούστου, στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Ο θεσμός
που μας κάνει να συναντιόμαστε κάθε καλοκαίρι με τη δωρεά βεβαίως του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και μέσα στο πλαίσιο αυτών των ημερών πραγματοποιείται και το ετήσιο συνέδριο. Να επίσης μια άλλη διοργάνωση μέσα σε ένα δημόσιο χώρο και δεν θέλω να ευλογήσω τα γένια του Ιδρύματος που είναι και πρωτοβουλία του οι διάλογοι, αλλά ακόμα και ένα συνέδριο είναι δημόσιος χώρος. Οι διάλογοι που έλεγα νωρίτερα, αυτή η πρωτοβουλία είναι δημόσιος χώρος. Το φεστιβάλ, η μουσική είναι μέρες γιορτής, προβληματισμού, συνάντησης, συναναστροφής, εκπαίδευσης, ψυχαγωγίας, εντελώς δωρεάν και με προσβασιμότητα από όλο τον κόσμο και ανοιχτή. Ο χώρος και το περιεχόμενο όμως προς όλους τους συμπολίτες. Ο Λίαμ Γιάνγκ, λοιπόν, αυτοχαρακτηρίζεται ως αρχιτέκτονας υποθετικής αρχιτεκτονικής και θα τον ακούσουμε να μας λέει το πώς, μαζί με το ρόλο της τεχνητής νοημοσύνης, φαίνεται να διαγράφεται σε ένα συγκεκριμένο μοντέλο που θα δούμε τον ίδιο να μας εξηγεί το μέλλον των πόλεων, αλλά και του δημόσιου χώρου. Να τον παρακολουθήσουμε και επαναλαμβάνω ότι θα είναι εδώ στην Αθήνα για το συνέδριο του Νόστος, για το SNF Νόστος Conference, το οποίο θα λάβει χώρα 26 με 28 Αυγούστου, το συνέδριο. Το φεστιβάλ 25 με 29 Αυγούστου και το θέμα είναι Humanity and Artificial Intelligence. Mr. Young, thank you very much for this interview for the SNF Nostos conference. You are a speculative architect. Can you explain to us this term? So I'm trained as an architect, but for me, speculative architecture means that I don't design buildings as singular objects, but rather I tell stories about the global, urban, and architectural implications of emerging technologies. So I'm interested in the ways that architecture is really just about telling stories with space. And the opportunities of the speculative architect is to prototype and imagine and use the mediums of film, fiction, and storytelling as a new kind of site in which to prototype and imagine what the futures might look like. What is the role of AI in the creation of the modern city? And do you feel that AI is making architecture more self-similar? In a way, AI already defines the modern city. Things like our power grid, water, public transport networks, traffic, banking systems, all of these networks actually already run to a large extent on AI. It just is hidden behind the scenes. It doesn't look like AI is supposed to look in the movies with cyborgs and androids and robots running around our cities, but it's there. It's just an infrastructure. What I'm interested in doing is thinking about how those systems can start to be rolled out in ways that create more equitable, more sustainable, more viable forms of city than what we currently do. So we did a project called Soul City Machine, which is a film that is written by a chatbot that we trained on urban operating systems. And it's really a love letter from the city to the citizens it affectionately manages. Another speculative project we've been working on is an imaginary city called Planet City, which is a single city for the entire population of the Earth, for 10 billion people, the projected population in 2050. It probably covers about 0.02% of the planet, which means that the remaining 99.8% is able to be returned to wilderness, to return to nature, to be rewilded. Now, I've made a book called Machine Landscapes, which is trying to catalog all of the architectural spaces and cities around the world that are entirely empty of humans. You know, now the most significant cultural spaces in our world don't have humans in them, right? I'm talking about large-scale data centers, massive engineered farming greenhouses and landscapes, all managed by AI and machine systems totally independent of humans. We made a film called Where the City Can't See, which is the first film shot using LiDAR scanners, which is the scanning systems that driverless cars use to navigate and understand the world. Because in the post-Anthropocene, how machines see the world
is actually the dominant metric through which we design the world. And they're actually the dominant systems that we're designing for in many ways. So that represents for me as an architect a radical shift in my profession. Στην Αναστασία The Μουτζάκη Stavros Niarchos Foundation, empowering humanity. μίλησε ο Λίαμ Γιάνγκ και πραγματικά περιμένουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να τον παρακολουθήσουμε. Μια πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση και για όσους δεν έχουμε επιστημονική σχέση με το πεδίο της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και αν θέλετε, της επόμενης ημέρας όσον αφορά τη σύνθεση των κοινωνιών, αλλά έχουμε κάποιες γνώσεις κοινωνιολογίας, είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η προσέγγιση. Κύριε Καλαντίδη, κλείνοντας, για να περάσουμε στις ερωτήσεις του κοινού και από όσους, ξαναλέω, είστε εδώ και θέλετε να ρωτήσετε ή να τοποθετηθείτε, να σηκώσετε το χέρι για να μπορέσουν να σας δουν οι συνάδελφοι από την ομάδα μας και να σας φέρουν το μικρόφωνο. Θέλω να μου πείτε αν συμφωνείτε στο εξής. Μέχρι στιγμής έχουμε μιλήσει για συμμετοχικότητα, για ισότητα, πάνω κάτω για αρμονική συμβίωση πέρα από την ίση ύπαρξη και συνύπαρξη ουσιαστικά όλων μας, για δικαιώματα και υποχρεώσεις. Αυτά όλα ακούγονται ίδια με τις αξίες και τις αρχές της δημοκρατίας. Είναι λοιπόν η στάση μας απέναντι στο δημόσιο χώρο ένας δείκτης για τη δημοκρατία μας? Καταρχάς, ναι. Απλώς δεν είναι το μοναδικό. Δηλαδή, ας πούμε ότι ο δημόσιος, αυτό που είπα στην αρχή, ότι επειδή ο δημόσιος χώρος είναι ο προνομιακός χώρος της δημόσιας σφαίρας και η δημοκρατία λειτουργεί μέσα σε μια δημόσια σφαίρα, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και νομίζω ότι κάνατε μια καταπληκτική περίληψη όλων αυτών των πραγμάτων που κάνουν τη δημοκρατία μας. Τυχαίνει σήμερα, 30 του μήνα, παρέδωσα κάτι στο Βερολίνο, ένα σχέδιο το οποίο δουλεύω 6 μήνες, που είναι το θεσμικό σχέδιο για τη συμμετοχή των πολιτών σε ένα από τους 12 δήμους της πόλης. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία το ότι ο κάθε δήμος έχει φτιάξει ένα τέτοιο σχέδιο, το οποίο κοιτάζει τις διάφορες μορφές της δημοκρατίας και το ρόλο του δημόσιου χώρου και στο πώς λειτουργεί και με ποιο τρόπο διαχειρίζεται κανείς το δημόσιο χώρο για να λειτουργήσει σωστά αυτή η διαβουλευτική δημοκρατία για την οποία μιλάμε. Το επόμενο ερώτημα έχει έρθει, πρέπει να πω, δεν ξέρω αν έχουμε κάποιο ερώτημα από όσους βρίσκεστε εδώ. Δεν έχω δει, αν δεν κάνω λάθος, κάποιον ή κάποια. Οπότε μπορούμε να θέσουμε κάποια διαδικτυακά ερωτήματα και αν στο μεταξύ θέλετε, λίγο πριν κλείσουμε, σηκώνετε το χέρι, ξαναλέω, για να μπορέσουμε να σας δούμε και να σας φέρουμε μικρόφωνο. Έχει έρθει ερώτημα αναφορικά με το lifestyle, το δείξατε εσείς, αν θυμάμαι καλά, κύριε Καλαντίδη, νωρίτερα και έχει ήδη απαντηθεί. Το ζήτημα της πανδημίας, αν πιστεύετε πως η πανδημία ανέδειξε τα προβλήματα του δημόσιου χώρου, αναφέρθηκε και ο κύριος Χατζιμπύρος νωρίτερα στο πώς φερθήκαμε και συμπεριφερθήκαμε στον δημόσιο χώρο. Σίγουρα είναι ένας δείκτης που μας έδωσε μια εικόνα. Από την άλλη, αξίζει να αναλογιστεί κανείς ότι είναι και ο πρώτος χώρος στον οποίο τρέξαμε βγαίνοντας από τα σπίτια μας. Θέλω να πω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε προσέξει και τον διπλανό μας εκεί, αλλά και τον ίδιο το δημόσιο χώρο. Ακριβώς επειδή μας έφερε και η ανάγκη στο να τον έχουμε τόσο πολύ μεγάλη ανάγκη τελικά. Έρχεται όμως και το ερώτημα των εμβολιασμών. Εδώ πέρα γίνεται αρκετή συζήτηση, δεν ξέρω και φαντάζομαι πως δεν υπάρχει η τέλεια απάντηση, γιατί οι τέλειες απαντήσεις συνήθως δίνονται με τον νόμο. Εκεί όμως υπάρχει και η ηθική που λέει ότι είναι νόμιμο, απαραίτητα δεν είναι και ηθικό. Θέλετε να τοποθετηθείτε στο εάν... Αυτό το όχι δεν ξέρω ότι όχι είναι, κύριε Καλαντίδη. Εάν, για παράδειγμα, θα πρέπει να γίνει συζήτηση για τα δικαιώματα ως προς τον δημόσιο χώρο, να παρευρεθούν στο δημόσιο χώρο, για παράδειγμα, να παρακολουθήσουν κάτι, να συμμετάσχουν κάτι στο δημόσιο χώρο, εμβολιασμένων ή μη. Ελάτε, κύριε Χατζιμπύρο. Ναι, επειδή το έθεσα το θέμα της πανδημίας,
είμαι αρκετά κατηγορηματικός στην απάντηση που ζητάτε. Η κάθε πανδημία, και ιδιαίτερα αυτή, θα μπορούσε θεωρητικά να αντιμετωπιστεί αποκλειστικά με μια σωστή συμπεριφορά στο δημόσιο χώρο. Χωρίς τίποτα άλλο. Ακόμα και χωρίς εμβόλια. Διότι εάν ο καθένας φερθεί επί ένα διάστημα με τον σωστό τρόπο, ο ιός θα πεθάνει. Εξαφανίζεται. Είδαμε όμως ότι αντίθετα η μόνη πρακτική λύση προέκυψε από την τεχνολογία και όχι από την δημόσια συμπεριφορά. Αυτό νομίζω πρέπει να μας προβληματίσει, κάτι λέει και επιτρέπει ένα συμπέρασμα, κατά τη γνώμη μου. Επιτρέψτε μου μία μικρή μόνο ερώτηση σε κάποιον που δεν μπορεί να απαντήσει, στον πρώτο από τους φίλους, τους συναδέλφους που μίλησαν από την Αμερική. Θέτω το ερώτημα και ίσως κάποιος θέλει να απαντήσει, αλλά επειδή το ανέφερε, είναι δυνατόν, είπε ότι η περιβαλλοντική ανθεκτικότητα σε αυταρχικά καθεστώτα όπως τη Σιγκαπούρης μπορεί να προωθηθεί, αλλά ανέφερε και την κοινωνική ανθεκτικότητα που δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι δυνατόν λοιπόν ένα αυταρχικό καθεστώς να προαγάγει την κοινωνική ανθεκτικότητα? Είναι ένα ερώτημα ρητορικό ουσιαστικά. Ευχαριστώ. Άλλο ένα ερώτημα είναι για εσάς, κύριε Χατζιμπύρο, αν θέλετε ξανακρατήσετε το μικρόφωνο. Επειδή πολλές φορές όταν μιλάμε για δημόσιο χώρο, αντιλαμβανόμαστε ότι θα πρέπει να προκύψει εκεί, να σχεδιαστεί χώρος πρασίνου και ούτω καθεξής. Έχει έρθει ένα ερώτημα που λέει, όσον αφορά το πράσινο στις πόλεις, είναι αυτό το βασικό περιβαλλοντικό πρόβλημα σε σχέση με το δημόσιο χώρο? Τι μπορούμε να κάνουμε για καλύτερη διαχείριση πόλεων και προστασίας του περιβάλλοντος, αλλά έρχομαι και προσθέτω αν θα πρέπει να εξαντλείται εκεί η συζήτηση ή όχι. Δηλαδή, πλέον η επόμενη μέρα νομίζω έχει φέρει στη συζήτηση και το ζήτημα των ενεργειακών κτηρίων, της τελείως διαφορετικής προσέγγισης, όχι μόνο αυτού καθεαυτού του πρασίνου, αλλά συνολικά της υλοποίησης. Ναι, τα ενεργειακά κτίρια και γενικώς η διαχείριση της ενέργειας και οι επιπτώσεις που είναι η κλιματική αλλαγή έχουν σχέση και με το πράσινο, μεγάλη. Δηλαδή, μία πόλη η οποία έχει τη σωστή αναλογία πρασίνου υποφέρει πολύ λιγότερο από αυτή τη θερμική ρύπανση, αυτή την αλλίωση του μικροκλίματος, η οποία δεν οφείλεται μόνο στην κλιματική αλλαγή, αλλά χειροτερεύει με την κλιματική αλλαγή. Αν όμως αφήσουμε το ενεργειακό θέμα και το πράσινο στις πόλεις έχει εξαιρετικές διαστάσεις και ιδιαίτερα σε πόλεις που στερούνται πρασίνου και το έχουν τρομερή ανάγκη, όπως το αθηναϊκό συγκρότημα. Και θέλω να εντοπίσω μία μορφή πρασίνου που είναι τα ρέματα. Τα ρέματα είναι ένας χώρος πράσινος φυσικός, ο οποίος προσφέρει αναψυχή, ο οποίος προσφέρει αερισμό της πόλης και των συνοικιών, προσφέρει μείωση της θερμικής ρύπανσης κτλ. Και τι τα κάνουμε τα ρέματα? Επί δεκαετίες τα κλείναμε και όταν πάψαμε να τα κλείνουμε, τα βρωμίζουμε με σκουπίδια, με λίματα κτλ. Θα έλεγα ότι το θέμα του πρασίνου στην αθηναϊκή μεγαλούπολη, το θέμα του πρασίνου και ειδικότερα των ρεμάτων, είναι ένα από τα κέρια θέματα κακοποίησης του δημόσιου χώρου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι το οποίο θα θέλατε να συμπληρώσετε πριν ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Ένα πράγμα μόνο. Θέλω να ξαναγυρίσω μία στιγμή και πολύ βιαστικά στο ζήτημα της διαχείρισης. Γιατί υπάρχει ένα μοντέλο το οποίο δεν αναφέραμε καθόλου και είναι το αγγλικό μοντέλο, το οποίο βασίζεται στα λεγόμενα trusts. Δεν ξέρω πώς το μεταφράζουμε καν στα ελληνικά, εσείς που έχετε και ένα νομικό background. Δηλαδή, ακόμα και η πολιτιστική κληρονομιά το διαχειρίζεται το National Trust. Υπάρχει ένα trust το οποίο είναι υπεύθυνο, είναι το Canals and River Trust, που είναι υπεύθυνο για τα κανάλια και θα ήταν και για τα ρέματα, ας πούμε, υπεύθυνο. Και αυτό είναι μια ενδιαφέρουσα συνεργασία δημοσίου, ιδιωτικού και πολιτών. Έτσι γίνεσαι και μέλος, πάλι στην ιστορία των membership για το National Trust,
που δίνει όμως και κάποια πλεονεκτήματα το να είσαι μέλος, έχεις κάποιες ελεύθερες εισόδους, σε καλούν σε κάποια πράγματα τακτικά και υπάρχει μια τεράστια ιστορία. Έτσι. Δεν γεννήθηκε χθες, άρα υπάρχει και ένα επίπεδο. Θα ήθελα απλώς να το αναφέρω για να μην ξεχάσουμε ότι υπάρχει και αυτός ο τρόπος διαχείρισης του δημοσίου χώρου και υπάρχει από τον αγγλοσαξονικό κόσμο μια εμπειρία σε αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Νομίζω μπήκαν σίγουρα πάρα πολλά ερωτήματα σε όλους μας για να αναρωτηθούμε την επόμενη φορά που θα βρεθούμε σε ένα δημόσιο χώρο ή θα ακούσουμε για ένα δημόσιο χώρο και αυτό συμβαίνει συχνά. Έχετε ερώτημα? Ναι, για τον κύριο Καλαντίδη. Μισό λεπτάκι να έρθει το μικρόφωνο. Σας ακούμε. Για τον κύριο Καλαντίδη, μιας και αναφερθήκατε στα Canal Trusts και όλα αυτά, και επειδή ξέρω ότι έρχεστε από την πόλη του Μάντσεστερ, η οποία την τελευταία πενταετία, εξαετία έχει μια απίστευτη οικοδομική ανάκαμψη, να το πω έτσι, αν μη τι άλλο. Και εν μέρη το κομμάτι του Canal Trust και τα διάφορα κανάλια που διέπουν το Μάντσεστερ έχουν παίξει ένα πολύ μεγάλο ρόλο στη διαμόρφωση και του Salford Quays και διαφόρων τμήματων μέσα στην πόλη του Μάντσεστερ. Και επειδή πριν αναφερθήκατε για τη δημοκρατία του δημοσίου χώρου, για τα μοντέλα τα οποία μπορούν ή να δημιουργηθούν ή εφαρμόζονται, εάν θα μπορούσατε λίγο να μας αναφερθείτε στο μοντέλο στο οποίο αυτή τη στιγμή υπάρχει και δημιουργείται συνέχεια στην πόλη του Μάντσεστερ, στο κέντρο τουλάχιστον, μην πάμε στα περίχωρα, και πώς από αυτό το μοντέλο, επιτυχές ή όχι, νομίζω είναι ακόμα υποκρίση, θα μπορούσε η Αθήνα, γιατί έχει αρκετά κοινά σημεία η Αθήνα με την πόλη του Μάντσεστερ, να πάρει κάποια tips, να το θέσω έτσι, ως προς την αναδιαμόρφωση και διαχείριση των δημοσίων χώρων με την εμπλοκή του ιδιωτικού τομέα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι, το ξέρετε, φαίνεται, το Manchester, αλλά δεν είναι για μένα ένα πάρα πολύ πετυχημένο παράδειγμα. Δηλαδή, ο δημόσιος χώρος στο Manchester είναι σε σχετικά κακή κατάσταση. Είναι πάρα πολύ βρώμικος. Είναι το πρώτο πράγμα που σε εντυπωσιάζει όταν φτάσεις στις περισσότερες αγγλικές πόλεις. Οι πόλεις είναι βρώμικες και είναι κάτι το πάρα πολύ εντυπωσιακό, έτσι, γιατί νομίζουμε ότι είναι μόνο οι ελληνικές πόλεις βρώμικες. Η Αγγλία, πέρα από το trust, που είναι ένας τρόπος διαχείρισης, έχει ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο συγκρότησης της γης. Η γη είναι κυρίως ιδιόκτητη. Δηλαδή, ακόμα και αυτή που νομίζει κανείς ότι είναι δημόσια γη, τα περισσότερα είναι ιδιόκτητα. Και υπήρχε ένα ζήτημα στο Λονδίνο πριν από λίγα χρόνια, όταν θα θυμάστε το Occupy London, έτσι, που είχε γίνει το κίνημα, είχαν πάει διαδηλωτές να κάνουν διαδήλωση μπροστά από το χρηματιστήριο. Δεν μπορούσανε. Η κοινόχρηστη πλατεία μπροστά στο χρηματιστήριο είναι ιδιωτική πλατεία. Και ξαφνικά αυτό το οποίο συμφωνούμε, δεν συμφωνούμε, είναι ένα δημοκρατικό δικαίωμα και να διαδηλώνεις εναντίον του χρηματιστηρίου, τους απέκλειε. Δηλαδή, η Αγγλία έχει περάσει σε ένα άλλο, πέρα από τα trusts που έχουν μια ιστορία, έχει περάσει σε μια ιδιωτική χρήση των κοινόχρηστων χώρων που θέτει τους δικούς τους όρους. Και αυτό συμβαίνει και στο Μάντσεστερ. Και ακόμα και εκεί που δεν το ξέρετε, πάρα πολλοί από τους χώρους οποίους πατάτε και νομίζετε ότι είναι κοινόχρηστοι χώροι, κάποιος τους διαχειρίζεται και δεν τους διαχειρίζεται τελικά. Το είχαμε ως πανεπιστήμιο το πρόβλημα, γιατί το πανεπιστήμιο μας είναι ακριβώς στο Mancunian Way, που είναι ο μεγάλος αυτοκινητόδρομος που περνάει μέσα από την πόλη, και ανήκουν στο πανεπιστήμιο πάρα πολλούς από τους χώρους που έχει από γύρω. Και υπάρχει ολόκληρη συζήτηση για το πώς διαχειρίζεται το πανεπιστήμιο ως ημιδημόσιο, τέλος πάντων, ίδρυμα, κάτι τέτοιο. Απλώς, καταληκτικά, δεν είναι το καλύτερο παράδειγμα για το πώς διαχειριζόμαστε δημόσιους χώρους. Ευχαριστούμε. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Νομίζω πως όχι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμα μία φορά για τη σημερινή συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ και όλους όσοι ήρθατε σήμερα εδώ με τις μάσκες, με τις αποστάσεις και ανταποκριθήκατε σε αυτό το πρώτο μας κάλεσμα της επανεκκίνησης, γιατί δεν σταματήσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσοι μας παρακολουθείτε μέσω του live stream. Φυσικά, όσοι δεν μπορέσατε να παρακολουθήσετε είτε διαδικτυακά, είτε φυσική παρουσία τη συζήτηση, αλλά μας βλέπετε σε κάποιον άλλο χρόνο, ξέρετε ότι στο κανάλι μας στο YouTube μπορείτε να βρείτε όλες τις συζητήσεις των διαλόγων ούτως ή άλλως και όλες τις πληροφορίες για τα θέματα που ανοίγουμε στο site μας snfdialogues.org.
Θα συναντηθούμε τον Αύγουστο, όπως είπαμε και πριν, στο πλαίσιο του SNF Νόστος. 25 Αυγούστου ξεκινάει, μέχρι και τις 29 Αυγούστου. Οι διάλογοι μεταξύ πολλών άλλων θα δώσουμε ραντεβού την πρώτη μέρα, την Τετάρτη, παραδοσιακή στη μέρα μας. Το θέμα θα είναι ανθρωπότητα και τεχνητή νοημοσύνη, η συμβίωση μεταξύ τους. Και θα έχουμε και μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με ένα σύστημα, με ένα μηχάνημα τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο ούτε ανθρωποειδές είναι, ούτε εντυπωσιάζει έτσι εξωτερικά, εντυπωσιάζουν όμως πραγματικά οι απαντήσεις που δίνει και προβληματίζουν, τουλάχιστον εμάς μας έχουν προβληματίσει, για τον ίδιο τον άνθρωπο. Περισσότερα λοιπόν για τη συμβίωση μεταξύ ανθρωπότητας και τεχνητής νοημοσύνης αναφορικά με τη συζήτηση των διαλόγων στις 25 Αυγούστου. Βεβαίως πάρα πολλά θα ακούσουμε, θα συζητήσουμε, θα ψυχαγωγηθούμε με θέμα το Humanity and Artificial Intelligence, ξαναλέω, τέλος Αυγούστου στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια, καλό καλοκαίρι, ασφαλές καλοκαίρι, καλή δύναμη σε όλους. Γεια σας.